Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Γεια σας. Τι ωραίος κόσμος σήμερα. Καλησπέρα. Ωραίος κόσμος. Γεια σας, κυρίες και κύριοι. Ξεκινάμε λοιπόν αυτή την εβδομάδα. Πρώτη τελευταία εβδομάδα πριν τις εκλογές. Αν ανοίξει η κάμερα στο στούντιο, θα δείτε ότι σήμερα έχουμε πολλούς νέους ανθρώπους. Μόνο νέους. Και δεν είναι τυχαίο καθόλου αυτό. Είναι μόνο νέους ανθρώπους. Δεν είναι καθόλου τυχαίο αυτό. Γιατί πιστεύουμε ότι ακούσαμε τους παλιούς, μας τα είπαν, περίπου τα ίδια. Θέλουμε να ακούσουμε και τους νέους. Είναι οι γενιές αυτές που θα πάρουν την Ελλάδα στα χέρια τους. Αυτή την Ελλάδα που τους αφήνουμε εμείς. Κυρίες και κύριοι, το θέμα σήμερα θα λέγω ότι είναι λίγο πικρό, αλλά πάρα πολύ σημαντικό. Θα μιλήσουμε για το μεγάλο πρόβλημα της φυγής των νέων από την Ελλάδα. Χάνουμε τα καλύτερα μυαλά. Χάνουμε τα καλύτερα μυαλά. Φεύγουν τα παιδιά έξω. Νέοι επιστήμονες, αριστούχοι από τα πανεπιστήμια δικά μας, αναζητάνε τη δίχτυ της αλλού, διότι σε αυτή τη χώρα πια δεν φυτρώνει τίποτα. Και το λέω και το ξαναλέω ότι ξαφνικά θα έχουμε μια τρύπα στην ελληνική κοινωνία. Μια μεγάλη τρύπα. Θα λείπει μια γενιά, μια δεκαετία δηλαδή, των σημερινών παιδιών που είναι μεταξύ 20 και 30. Έτσι. Το χειρότερο που μπορεί να συμβεί αυτό σε μια κοινωνία είναι ότι έτσι χάνεται και ο ιστός, όπως το καταλαβαίνετε. Ξαφνικά να πούμε δηλαδή θα υπάρχει αυτή η τρύπα και δύο γενιές δεν θα εννοούνται μεταξύ τους. Θα λείπουν. Γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, αν μπορούν να αντιμετωπίσουν όλα αυτά, τι φταίει, τι μπορεί να αλλάξει, τι βρίσκουν τα παιδιά αυτά πηγαίνοντας στο εξωτερικό, τι ελπίζουν αν μείνουν εδώ, είναι μερικά από τα ερωτήματα που θα κουβεντιάσουμε με τους καλεσμένους μας, αφού προηγουμένως δούμε περίπου τους τίτλους της σημερινής μας βραδιάς. Είναι μερικοί από τους τίτλους της σημερινής μας εκπομπής. Δίπλα μου πάντοτε ο Χάρης ο Λαζαρόπουλος, που επικοινωνεί μαζί σας σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής για να μεταφέρει. Ήδη έχει αρχίσει ο πόλεμος με τα μηνύματα στο Facebook. Να πούμε καταρχήν τα γνωστά. Όσοι θέλουν να επικοινωνήσουν μαζί μας μέσω Skype, κάνουν ένα αίτημα στο ID Newsbomb Live. Στο Facebook, facebook.com/newsbomb.gr. Email στο info@newsbomb.gr, info@newsbomb.dpg.gr. Τον έχω αφήσει αυτόν να τα λέει, γιατί εγώ σε αυτά είμαι λιγάκι σκράπας. Είναι αυτός ξέρει. Μας ακολουθείτε στο Twitter, στο newsbomb.gr. Τηλεφωνείτε στο 3503-154 και από εκεί και πέρα με SMS γράφετε NB κενό το μήνυμά σας και αποστολή στο 54260. Είπαμε για την ανεργία και ήδη έχουμε μηνύματα από ήδη την προηγούμενη εβδομάδα από κόσμο ο οποίος έχει πάει στο εξωτερικό και λέει ρε παιδιά, ήδη η ζημιά συντελείται εδώ και 2 χρόνια. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε για να κόψουμε αυτό το ρεύμα. Έτσι. Το θέμα είναι ότι αυτό είναι σίγουρα, τι μπορούμε να κάνουμε για να κόψουμε αυτό το ρεύμα. Το άλλο θέμα το τεράστιο είναι ότι προσπαθώ, παρακολουθώντας όλους τους πολιτικούς αρχηγούς αυτά που λένε, αλλά δεν έχω ακούσει πουθενά κανέναν, ούτε των αστικών κομμάτων, ούτε των αριστερών κομμάτων, ούτε των μεσαίων κομμάτων, να λένε κάτι για αυτούς τους ανθρώπους, για αυτές τις γενιές. Λένε διάφορα να πούμε, θα κάνουμε εκείνο, θα κάνουμε το άλλο, θα μειώσουμε τις αυτές, θα επιτρέψουμε άλλη φορολόγηση, θα προστατεύσουμε το 13ο μισθό, μπλα. Όμως, αυτά τα παιδιά εδώ πέρα, γιατί από εδώ πέρα είναι τα νέα παιδιά της Βουλής, από τα παιδιά αυτά περιμένουν να ακούσουν κάτι. Τι θα γίνει. Τελειώνουν πανεπιστήμια, τελειώνουν ηλικία και είναι μπροστά τους το χάος, το απόλυτο μηδέν. Για να δούμε λοιπόν τι θα ακούσουμε σήμερα. Να ξεκινήσουμε καταρχήν τους καλεσμένους από την πλευρά αυτή που έχουμε επιλέξει καταρχήν νέους υποψήφιους βουλευτές και περιμένουμε και κάποιον άλλο κύριο. Λοιπόν, Έλλη Κοκολιού. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Υποψήφια βουλευτής Αττικής στο ΠΑΣΟΚ, πολιτικός επιστήμον και διεθνολόγος. Πρώτη φορά πολιτεύεστε? Ναι, πρώτη φορά συμμετέχω σε βουλευτικές εκλογές. Έχω συμμετάσχει στο παρελθόν και σε τοπικές εκλογές, στο Δήμο που κατοικώ. Και πρώτη φορά σε πανελλαδικό επίπεδο παίρνω το βάφτισμα του πυρός. Γιατί επιλέγετε μια τέτοια εποχή που είναι τα πράγματα τόσο κρίσιμα και γενικά η πολιτική δεν έχει κανένα καλό όνομα?
Η αλήθεια είναι, αυτό είναι ένα ερώτημα το οποίο όταν ανακοίνωσα στην οικογένειά μου, στους φίλους μου και στον κοινωνικό μου περίγυρο την απόφασή μου να συμμετάσχω σε αυτές τις εκλογές, μου είπαν όλοι, μα καλά, τι έπαθες, γιατί. Με κοιτάγανε με μια απορία, και με μια επιθετικότητα. Και καλά, δεν είχαν άδικο. Είναι σοβαρό, τι πας να κάνεις, πού πας να μπλέξεις. Χειρότερη εποχή και για το κόμμα με το οποίο κατεβαίνω σε εκλογές, αλλά και για την πολιτική συνολικότερα. Η πολιτική και ο Μαμικονιάτα. Όμως εσείς ακάθεκτη μπαίνετε σε αυτήν την ιστορία. Εγώ, ναι, παρόλα αυτά που άκουσα, δεν απάντησα, ναι. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ μεγάλη ευκαιρία για τη γενιά μου. Αυτό το οποίο είπατε και εσείς στην εισαγωγή σας, για αυτή τη γενιά, η οποία στην πλάτη της λύνεται το ασφαλιστικό, το θέμα της ανεργίας, τα οικονομικά προβλήματα της χώρας, τα οποία τα προηγούμενα 40 χρόνια τα κρύβαμε κάτω από το χαλί. Όλες οι μεταρρυθμίσεις που πρέπει να γίνουν δεν γίνονταν με το φόβο του πολιτικού κόστους και τις μετατίθαμε για το μέλλον. Η γενιά μας πρέπει να δηλώσει το παρόν και χαίρομαι πάρα πολύ που και τα άλλα κόμματα έχουν πάρα πολλούς νέους συνδυασμούς τους και ελπίζω όλοι μας, όλοι οι άνθρωποι να πάνε καλά. Χαίρομαι. Ο κύριος Παπαθεοδόρου, Θοδωρής Παπαθεοδόρου, δεν είναι πολιτικός, δεν είναι υποψήφιος. Είναι πρίτανης στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, καλησπέρα και καθηγητά, καθηγητής αντιγκληματικής πολιτικής. Νέος άνθρωπος, χρήσιμος στην παρέα μας, γιατί δεν είναι και πολιτικός. Αμέσως μετά η κυρία Σύση Αλιγιζάκη. Καλησπέρα, κυρία Αλιγιζάκη. Έχετε ένα πολύ γλυκό χαμόγελο. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Τιμή μου που μου το λέτε εσείς. Υποψήφια βουλευτής Β' Αθηνών, στον λαός, φιλόλογος και νομικός. Ναι. Η βασική μου όμως ιδιότητα, επειδή είναι και το πρώτο μου πτυχίο, είναι φιλολογία, φιλόλογος εκπαιδευτικός. Οπότε έρχομαι σε επαφή με παιδιά, γιατί εργάζομαι σε λύκειο, με αυτά τα παιδιά τα οποία είναι έτοιμα να δώσουν πανελλαδικές, αγωνιούν αν θα εισαχθούν στο πανεπιστήμιο, αλλά δυστυχώς γνωρίζουν πλέον τα περισσότερα, γιατί ξέρετε τα παιδιά πλέον από την ηλικία των 15 ετών και μετά, αν θέλετε, είναι πιο αφυπνισμένα σε σχέση με το παρελθόν. Λοιπόν, γνωρίζουν ότι θα αντιμετωπίσουν δυσκολίες βγαίνοντας από το πανεπιστήμιο ως προς την επαγγελματική αποκατάσταση. Θέλουμε να κάνουμε το ίδιο ερώτημα και σε εσάς που έκανα προηγουμένως. Γιατί ασχολούμαι. Στην κυρία Κοκολιού. Ναι. Κοκολιού, ναι. Γιατί? Πότε φορά δεν είναι κι εσείς? Εγώ πολιτεύομαι από το 2002, υπήρξα δημοτική σύμβουλος και αντιδήμαρχος στην Πειραιά. Τώρα πολιτεύομαι στη Β' Αθήνας γιατί εκεί μένω. Μιλάω για την Βουλή που μπαίνετε. Για τη Βουλή είναι η πρώτη φορά που πολιτεύομαι. Γιατί δηλαδή επιλέγετε μια δύσκολη εποχή? Γιατί θα πρέπει, κύριε Χαρδαβέλα, είναι πολύ απλό. Θα πρέπει να προσπαθήσει ο καθένας μας ξεχωριστά για το καλό της πατρίδας. Δηλαδή, εγώ δεν καταλαβαίνω αυτούς που λένε δεν θα πάω να ψηφίσω. Σαφώς και πρέπει να πάμε να ψηφίσουμε. Και όσοι μπορούν θα πρέπει να είναι και υποψήφοι. Γιατί πρέπει να μπει κόσμος με όραμα μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο. Δυστυχώς έχουμε χορτάσει από τους επαγγελματίες πολιτικούς. Εσείς έχετε όραμα? Εγώ έχω όραμα. Θα το ακούσω σε λίγο. Θα το ρωτήσω. Περιμένουμε να έρθει και ο κύριος Παναγιώτης Αγγελόπουλος, υποψήφιος βουλευτής Β' Αθηνών της Νέας Δημοκρατίας. Πάμε τώρα από την άλλη πλευρά. Γεια σας. Ωραία κορίτσια. Και ωραίο και αγόρι. Μην αφήσουμε και παραπονεμένο τον τύπο εκεί πέρα κάθεται πίσω. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ποια είναι η Γεωργακοπούλου? Εσύ. Μαρία Γεωργακοπούλου, φοιτήτρια Δημόσιας Διοίκησης στο Πάνιο Πανεπιστήμιο. Έτος δεύτερο. Η Ιφηγένεια? Εσύ. Η Ιφηγένεια Μαναρίστα. Όχι, Μαναρίτσα. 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 Δηλαδή το αγόρι σου λέει Μαναρίτσα. Μανάρι, Μαναρίτσα και τα γνωστά. Είναι γλυκό. Η Ιφηγένεια Μαναρίτσα, λοιπόν, φοιτήτρια Δημόσιας Διοίκησης επίσης στο Πάνιο Πανεπιστήμιο. Η Μαρκέλα. Η Χριστάκη. Η Μαρκέλα Χριστάκη. Φοιτήτρια και εσύ. Φοιτήτρια. Πού? Δημόσια Διοίκηση. Και εσύ Δημόσια Διοίκηση. Και εκεί πέρα ο Παύλος, ο Αλεξίας. Ο Αλεξίας ο Παύλος που είναι φοιτητής μηχανολόγων μηχανικών στο Πολυτεχνείο. Έτος? Δεύτερο. Δεύτερο, δεν σου φαίνεται. Φαίνεται για 17 χρόνια. Ο οποίος είχε αριστεύσει, λέει, στην έκθεση. Άκουσα προηγουμένως που το Καλά, έκθεση και εγώ στο Πολυτεχνείο. Στο Πολυτεχνείο πάνε αυτοί που αριστεύουν στους αριθμούς. Έκτος είναι να γίνεις δημοσιογράφος. Αν ήσουν. Είχα να πάω κάτι σε πιο πρακτικό. Οκ. Λοιπόν, είμαστε στο πέραν τα παιδιά αυτά, γιατί πραγματικά και περιμένουμε και άλλα παιδιά να έρθουν. Θέλω να τα ακούσω. Θέλω να τα ακούσουμε όλοι μας. Θέλω να ακούσουμε την αγωνία τους, τα ερωτήματά τους, τις ελπίδες τους. Θέλω να τους ακούσουμε να λένε από την ώρα αυτή τι περιμένουν από τη νέα Βουλή, από τη νέα κυβέρνηση. Και κυρίως θέλουμε να δούμε όλοι μαζί πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτός ο εφιάλτης. Ο εφιάλτης της εξόδου από τη χώρα όλων αυτών των νέων ανθρώπων. Της αναγκαστικής μετανάστευσης. Της αναγκαστικής μετανάστευσης. Γιατί όπως λέει και ο φίλος μας ο Τάκης ο Παπαϊλιού από το Όρεγκον των ΗΠΑ,
Δυστυχώς δεν υπάρχει αγορά στην Ελλάδα για μεγάλα μυαλά. Να αρχίσουμε έτσι με τους πολιτικούς. Να αρχίσουμε. Γιατί να μην αρχίσουμε. Αυτή γουστάρει. Υπάρχει αγορά για μεγάλα μυαλά. Τι θεωρείτε εσείς? Όχι. Προσωπικά, εγώ βλέπω τους φίλους μου, τους γιατρούς. Σας πληροφορώ ότι οι περισσότεροι φίλοι μου γιατροί είναι αυτή τη στιγμή στο εξωτερικό. Και δεν είναι μόνο οι γιατροί οι οποίοι έχουν τελειώσει το πανεπιστήμιο και αναγκαστικά, αν θέλετε, πάνε γιατί δεν θέλουν να περιμένουν 8 με 10 χρόνια για να ξεκινήσουν ειδικότητα. Έτσι. Αυτοί πάνε, αν θέλετε, μόνο για να ξεκινήσουν ειδικότητα, ελπίζοντας ότι θα επιστρέψουν. Δυστυχώς πλέον πολλοί γιατροί που έχουν τελειώσει ειδικότητα πάνε για να εργαστούν. Γιατί εδώ δεν υπάρχει μέλλον. Αυτό είναι πάρα πολύ ανησυχητικό. Νομίζω ότι ο κόσμος σήμερα είναι απογοητευμένος, γιατί βλέπει ότι ο τόπος δεν έχει προοπτική, αφού αιμορραγεί. Γιατί, εντάξει, πηγαίνουν στο εξωτερικό, όχι μόνο για δουλειά, αλλά και για λεφτά. Γιατί όταν υπάρχουν χωριά, ακριτικά, κέντρα υγείας, τα οποία δεν έχουν γιατρούς, υπάρχει θέμα. Ναι. Κοιτάξτε να δείτε, ένας γιατρός σήμερα, επειδή σας λέω έχω πολλούς φίλους γιατρούς, εργάζεται υπό πολύ άσχημες συνθήκες. Έχετε δει τι γίνεται στα νοσοκομεία, για να πάρει το πολύ 1.000 ευρώ. Ένα παιδί που έχει καταπονηθεί πάρα πολύ, 6 χρόνια στην ιατρική, έχει διαβάσει πολύ. Λοιπόν, με 1.000 ευρώ τι να κάνεις? Νομίζω ότι με 1.000 ευρώ σήμερα μπορείς να ζήσεις οικογένεια. Το ίδιο πράγμα μπορεί να πει και ένας μηχανικός σε μια πολεοδομία και σε μια νομαρχία. Το άλλο ίδιο μπορεί να πει και ένας δικηγόρος σε μια υπηρεσία του δημοσίου κλπ. Είναι τα γνωστά. Όμως εγώ θέλω κάτι άλλο να δούμε λίγο το θέμα πολιτικά και πριν μπούμε στις λεπτομέρειες, κύριε Κούλιου. Τι θα κάνετε εσείς, σαν νέος πολιτικός, σαν μια κοπέλα που θέλει να μπει στο κοινοβούλιο και σε ένα κόμμα το οποίο είναι κόμμα εξουσίας? Τι θα κάνετε για να πείσετε τα παιδιά αυτά ότι υπάρχει ελπίδα και να μην φύγουν από την Ελλάδα? Για μένα είναι το πιο κρίσιμο αυτό, ξέρετε. Πώς θα τους πείσετε να μείνουν? Διότι πιστεύω ότι δεν θέλουν να φύγουν, αλλά αναγκάζονται να φύγουν. Και αναγκάζονται να φύγουν γιατί δεν μπορούν να δουν μπροστά τους λίγο φως. Εσείς πώς θα τους δώσετε αυτή την ελπίδα? Για πέστε μου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό. Πολύ δύσκολη ερώτηση και πολύ δύσκολο αυτό που σας λέω. Και νομίζω και όλοι εμείς εδώ ως νέοι άνθρωποι δεν σημαίνει ότι αύριο μεθαύριο και εμείς θα δυσκολευτούμε να βρούμε εργασία και εμείς ήδη θα επιλέξουμε τον δρόμο ενδεχομένως του εξωτερικού. Δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικοί. Εγώ προσωπικά δεν είμαι. Εργάζομαι και μάλιστα απαρατήθηκα από τη δουλειά μου προκειμένου να είμαι υποψήφια. Δούλευα σε δημόσια υπηρεσία με σύμβαση εργασίας ορισμένου χρόνου. Θα έλεγε σύντομα σχετικά η σύμβασή μου και παραιτήθηκα νωρίτερα για να συμμετάσχω σε εκλογές. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και εμείς οι νέοι άνθρωποι που επιλέγουμε να ασχοληθούμε με τα κοινά προσπαθούμε να δώσουμε και αυτό το μήνυμα. Δεν μπορούν όλοι να είναι υποψήφοι, αλλά πρέπει να συμμετέχουμε, να είμαστε ενεργοί πολίτες προκειμένου να μπορέσει αυτή η γενιά να δηλώσει το παρόν και να μπορέσει να επηρεάσει τα πράγματα. Αυτό το οποίο λέγαμε πριν, πιστεύω ότι συνολικά τα τελευταία χρόνια υπήρξε ένα στρεβλό μοντέλο οικονομικής ανάπτυξης της χώρας μας. Εντοπίζω πάρα πολύ μεγάλο πρόβλημα στο θέμα του επαγγελματικού προσανατολισμού. Αυτό το οποίο λέγαμε πριν, ότι έχουμε πάρα πολλούς γιατρούς οι οποίοι δεν βρίσκουν ειδικότητα. Αλλά την ίδια στιγμή υπάρχουν κέντρα υγείας τα οποία είναι στελεχωμένα σε ποσοστό 20 με 30%. Έχουμε ελάχιστους νοσηλευτές. Έχουμε πάρα πολλούς γιατρούς, έχουμε πολύ λίγους νοσηλευτές, οι οποίοι είναι πολύ σημαντικοί. Καλά, υπάρχει άλλο παράδοξο, έτσι. Με τελειόφοιτους, ας πούμε, σε τμήματα τα οποία ήταν πρότυπα, όπως είναι των ναυτιλιακών επιστημών του Πειραιά, πήγαν στην Αγγλία, τους αντιμετώπισαν διάφοροι στο City, ίσως και ρατσιστικά, επειδή είναι Έλληνες, επειδή συμβαίνει αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας, και γύρισαν κακήν κακός. Και άνθρωποι οι οποίοι αρίστευσαν στο Πανεπιστήμιο Πειραιά, πήγαν στο εξωτερικό, γύρισαν και τώρα κάνουν delivery σε πίτσες, έτσι. Ναι. Είναι πάρα πολύ απογοητευτικό αυτό και το ποσοστό ανεργίας των είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αυτό το οποίο έλεγα ήταν το θέμα του προσανατολισμού. Υπήρχε στην Ελλάδα ένας προσανατολισμός προς τα θεωρητικά επαγγέλματα όλα αυτά τα χρόνια. Έχουμε πάρα πολλούς γιατρούς, δικηγόρους. Περισσότερους από όσους μπορούμε να αντέξουμε. Αντίστοιχα, άλλα επαγγέλματα τεχνικά, όπως είναι η υδραυλική, η ηλεκτρολόγοι, συγκεκριμένα. Άκουσα να σου πω κάτι. Δεν είναι που υπήρχαν ευκαιρίες ανάπτυξης. Το πρόβλημα δεν είναι εκεί ότι έχουν φορτωθεί πολλούς δικηγόρους. Το πρόβλημα είναι ότι και αυτοί που υπάρχουν δεν έχουν ελπίδα να βρουν κάποια δουλειά. Οι όποιοι. Καταλάβετε. Δηλαδή, βεβαίως είναι ζήτημα αυτό. Έχουν φορτωθεί ειδικά σε συγκεκριμένα επαγγέλματα πάρα πολύ κόσμο. Τα πτυχία αυτά είναι πλέον. Αλλά φαντάζομαι ότι και θέλω να ρωτήσω εσάς τώρα, κύριε καθηγητά, εσείς ζείτε με τους φοιτητές και την αγωνία τους και το άγνωστο αύριο. Τι βλέπετε σε αυτά τα παιδιά, να κυριαρχεί? Να δούμε δύο πράγματα τα οποία είναι τελείως ξεχωριστά. Από τη μία πλευρά, το σίγουρο είναι ότι σήμερα
υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη στενότητα στην αγορά εργασίας. Δεν μπορεί κανένας να πει το αντίθετο. Έχουμε πτυχιούχους οι οποίοι ψάχνουν δουλειά, δεν πρόκειται να βρουν εύκολα δουλειά. Από την άλλη πλευρά, εάν δείτε ποια ήταν η επένδυση της ελληνικής πολιτείας αυτή τη στιγμή, τα τελευταία, αν θέλετε, 5, 6, 7, 8, 10 χρόνια, σε αυτό που ονομάζουμε έρευνα στην Ελλάδα, σε αυτό που ονομάζουμε γνώση στην Ελλάδα, θα δείτε ότι αυτή η επένδυση ήταν σχεδόν μηδενική. Μιλάω για την έρευνα και μιλάω επίσης πέραν των χρηματοδοτήσεων της ανώτατης εκπαίδευσης ή του σχολείου. Ακούστηκε προηγουμένως ότι πολλοί νέοι άνθρωποι βγαίνουν χωρίς πτυχίο. Εγώ δεν πιστεύω σε καμία περίπτωση ότι το πτυχίο είναι αυτό το οποίο δημιουργεί πρόβλημα, διότι, όπως ξέρετε, όλα τα ευρωπαϊκά κράτη έχουν κάνει μια βασική επιλογή υπέρ των πανεπιστημίων των μαζών, δηλαδή όλοι θα πρέπει να σπουδάσουν. Ποιες είναι όμως οι ευκαιρίες ή οι δυνατότητες εργασίας? Αυτή τη στιγμή δραματοποιούμε και σωστά ως κοινή γνώμη ένα φαινόμενο. Νέοι άνθρωποι που φεύγαν στη δεκαετία του 80 φεύγανε για να κάνουν σπουδές στο εξωτερικό και να επανέλθουν μετά από κάποια χρόνια οι περισσότεροι από αυτούς. Σήμερα νέοι άνθρωποι φεύγουν για να βρουν δουλειά στο εξωτερικό. Γιατί δεν υπάρχει πλέον δουλειά στην Ελλάδα και δεν υπάρχουν πλέον, που σημαίνει όμως ότι εάν συνεχίσουμε την ίδια κατάσταση αποσύνδεσης των πτυχίων, όχι από την αγορά εργασίας, αλλά από τις ανάγκες που έχει η ελληνική κοινωνία σήμερα, γιατί αν έχει ανάγκες σε γιατρούς, θα πρέπει να βρούμε, να απασχολήσουμε γιατρούς στα κέντρα υγείας. Εάν δεν πρέπει να βγάζουμε 500 μηχανολόγους ανασχολή, θα πρέπει να δούμε πού μπορούμε να διοχετεύσουμε όλο αυτό με ένα νέο σύστημα το οποίο θα είναι ορθολογικό. Έχει να κάνει και με τα έξυπνα συστήματα διαχείρισης των φοιτητών. Έτσι. Δηλαδή, υπάρχει για παράδειγμα το της Κατερίνης, που λέει διακίνησης και τυποποίησης τροφίμων, που έχει βγάλει συγκεκριμένη ειδικότητα με επιστήμονες τους οποίους παίρνουν οι βιομηχανίες τροφίμων. Δηλαδή, αν ο άλλος αύριο μεθαύριο πάει στον Μπρομπαστάθη, θα πάει εξειδικευμένος και θα ξέρει τι θα κάνει στη διαδικασία υποστήριξης του εφοδιασμού. Έτσι. Ξέρετε, η στρέβλωση τα τελευταία χρόνια ήταν ότι ποτέ η ελληνική πολιτεία, ποτέ, και μπορώ να το αποδείξω αυτό, δεν συνέδεε τις ανάγκες της, και θα σας δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα, ανάλογα με τα πτυχία του δυναμικού που είχε. Παραδείγματος χάρη. Ξέρετε, αν από τμήματα εκπαιδευτικής πολιτικής ή κοινωνικής πολιτικής εργάζονται στο Υπουργείο Υγείας, στο Υπουργείο Παιδείας? Όχι. Ξέρετε γιατί? Γιατί το πελατειακό σύστημα ήταν αυτό το οποίο έφτιαχνε μια διαδικασία αναπαραγωγής στελεχών που δεν είχαν σε τίποτα να κάνουν με αυτό το οποίο σπουδάσανε. Από την άλλη πλευρά, πώς αξιοποιήσαμε την Εθνική Σχολή Δημόσιας Διοίκησης, παραδείγματος χάρη? Σχεδόν καθόλου. Βάλτε μια τελεία σε όλα αυτά που λέτε και είναι πολύ ενδιαφέροντα. Για μπείτε μέσα εσείς εδώ πέρα, παλικάρια. Έτσι, μπράβο. Καθίστε. Ελάτε και εσείς, καθίστε. Είναι, ξέρετε, αυτό το διαδίκτυο το έχει αυτό. Έχουμε μια ελευθερία κινήσεων εδώ. Δεν είμαστε όπως στην τηλεόραση που είμαστε στημένοι κλπ. Να καλωσορίσω λοιπόν και τον. Καλησπέρα σας. Είναι από ο κ. Αγγελόπουλος, κ. Παναγιώτης Αγγελόπουλος. Ο κ. Παναγιώτης Αγγελόπουλος, υποψήφιος βουλευτής Β' Αθηνών της Νέας Δημοκρατίας. Και από την άλλη πλευρά. Οι καουμπόιδες. Πού είναι το μικρόφωνο, μικρόφωνο. Έτσι, ξεκίνα, λέγε. Είσαι ο. Καλησπέρα. Και Σπύρος Πετούσης λέγομαι. Είσαι ο και λέγεσαι. Θα πας φαντάζομαι αύριο και θα κάνεις. Σπύρος Πετούσης λέγομαι. Από Πάτρα έρχομαι. Σπύρος Πετούσης. Διοίκηση επιχειρήσεων σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο και είμαι τρίτο έτος. Ωραία. Εγώ είμαι ο Θανάσης Μωρόγιαννης και εγώ σπουδάζω στην Πάτρα. Χημικός μηχανικός. Τελειώνω. Είμαι στο 5ο έτος. Ωραία. Καλώς σας βρήκαμε. Να είστε καλά και εσείς καλώς ήρθατε. Καλησπέρα. Πρωτοπαπάς Νίκος ονομάζομαι. Είμαι τελειόφοιτος του Πανεπιστημίου Αιγαίου, διοίκηση επιχειρήσεων, οικονομολόγος. Συμπληρώσουμε λοιπόν την εικόνα, το πάνελ, συμπληρώσαμε για το πάνελ. Μιλάμε για την έξοδο των παιδιών που αναζητάνε τύχη στο εξωτερικό και αυτό το κύμα εξόδου κλπ. Υπάρχουν πάρα πολλά μηνύματα. Να δούμε μερικά στοιχεία για να δούμε περίπου πού βρισκόμαστε από πλευράς νούμερων και αριθμών για να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας. Εγώ θέλω πάρα πολύ να ακούσετε τι θα ρωτήσουν τα παιδιά. Πάμε να δούμε λοιπόν κάποια νούμερα από ένα πίνακα που έχουμε ετοιμάσει. Εγγεγραμμένοι λοιπόν στον ΟΑΕΔ Μάρτιος 2012. Μιλάμε για ανέργους, εγγεγραμμένοι άνεργοι 785.203, αύξηση 14.834, 1,93% σε σύγκριση με τον Φεβρουάριο του 2012. Δηλαδή, μέσα σε ένα μήνα αυξηθήκαν 14.800 άνεργοι. Προσέξτε οι ηλικίες των ανέργων τώρα. Κάτω των 30 ετών, 27,11%. 30 με 54, 63,17, 55 ετών και άνω, 9,72. Βλέπετε λοιπόν ότι κάτω από 30 ετών είναι το... πάρα από το 1 τέταρτο
και στην κρίσιμη ηλικία των 30 με 54 ετών είναι πάνω από τους μισούς. Πάμε στη συνέχεια, στην επόμενη κάρτα, να δούμε επίπεδο σπουδών. Δευτεροβάθμια εκπαίδευση 46,92. Αυτή είναι η άνεργη. Υποχρεωτική εκπαίδευση έως τρίτη γυμνασίου 36,77. Τριτοβάθμια εκπαίδευση 15,16. Χωρίς εκπαίδευση 1,16. Κυριαρχεί βεβαίως η δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Να λέμε δευτεροβάθμια εννοούμε λύκειο, έτσι. Η τριτοβάθμια, που είναι τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα, είναι στο 15,16. Αυτά είναι κάποια νούμερα που δείχνουν μία εικόνα της κατάστασης. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ο κόσμος κατά κύριο λόγο λέει γιατί φεύγει ο κόσμος στο εξωτερικό. Κυρίως λένε πολλοί από το εξωτερικό ότι δυστυχώς είναι μια στρεβλή πολιτική η οποία έχει ακολουθεί εδώ και χρόνια και υπάρχουν σχόλια τα οποία γίνονται κυρίως για τους νεότερους πολιτικούς. Το αν έχουν καταδικάσει ή όχι το σημερινό πολιτικό σύστημα ή τι περιμένετε να αλλάξετε όντας νέα πρόσωπα από αυτό το λεγόμενο σαθρό σύστημα. Λοιπόν, 2 λεπτά. Με αυτό πάμε αλλού όμως. Το θέμα δεν είναι το πολιτικό σύστημα και αν θα πρέπει εσείς οι νέοι να το αλλάξετε, που εγώ πιστεύω ότι πρέπει να το αλλάξετε. Το θέμα μας είναι, θέλω να ακούσουν τα παιδιά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν από τη Μαρκέλα. Για πάρε το μικρόφωνο, Μαρκέλα. Πείτε μου. Εσύ τι σκέφτεσαι να κάνεις? Τελειώνεις λοιπόν. Πότε τελειώνεις? Στα 2 χρόνια. Καλώς έχω πραγμάτων. Μάλιστα. Πώς νιώθεις σε αυτή τη χώρα η οποία ουσιαστικά σβήνει, καταραίει και παλεύουμε να την κρατήσουμε όρθια? Νιώθω ξένη στη χώρα μου. Δηλαδή σου δίνει την αίσθηση ότι ναι, για τη Μαρκέλα υπάρχει ένα κομμάτι στο μικρό ήλιο της Ελλάδας μεθαύριο. Να σου πω έτσι ποιητικά. Νιώθω ότι ζω σε μια φιλόξενη χώρα που δεν μπορεί να μου προσφέρει αυτά που ονειρεύομαι. Αυτά που ονειρεύομαι από τότε που με ρωτούσαν ποια είναι η δουλειά που θες να ακολουθήσεις όταν μεγαλώσεις. Νιώθω πληγωμένη. Νιώθω ότι σπουδάζω κάτι και δίνω τον αγώνα μου και ποτέ δεν θα ανταμοιφθώ για αυτό που κάνω. Και πιστεύω ότι οι περισσότεροι νέοι που σπουδάζουν νιώθουν τον ίδιο πόνο που νιώθω κι εγώ. Τι θέλει να ρωτήσει την πλευρά αυτή? Να ξεκινήσουμε από τον κύριο Αγγελόπουλο. Από τον κύριο Αγγελόπουλο που ήρθε τώρα, που είναι της Νέας Δημοκρατίας, υποψήφιος και νέος άνθρωπος. Πρώτη φορά κατεβαίνετε στην πολιτική? Πρώτη φορά, όπως και η κυρία Λιγιζάκη, έχουμε συνυπηρετήσει σε άλλο. Γιατί κατεβαίνετε τώρα στην πολιτική, κύριε Αγγελόπουλο, σε αυτή την κατάσταση που η πολιτική εμφανίζεται να έχει απαξιωθεί, ο κόσμος είναι αντίον των πολιτικών, όπου τους βλέπουν, τους κυνηγάνε. Και ξαφνικά βλέπω 3 νέους ανθρώπους, επιστήμονες και 3 μια χαρά, και επιλέγετε να μπείτε τώρα. Γιατί το κάνετε? Καταρχήν θα σας θυμίσω τη σχέση που έχουμε με την αγορά εργασίας. Έχουμε γνωριστεί αρκετά χρόνια πριν. Σπουδάζοντας και εγώ, έβαζα βενζίνη στο αυτοκίνητό σας και στη Λεωφόρο Κηφισού. Και σας έχω σερβίρει κιόλας στον Πειραιά. Ναι. Αρκετά παλαιότερα. Αρκετά όταν παντρευτήκατε πριν από 15 χρόνια, κάπου εκεί στον Πειραιά. 20. Ναι. 20. Λοιπόν, τα θυμόσαστε όλα αυτά, Και τα θυμάμαι γιατί είμαι λίγο νεότερος από εσάς γι' αυτό. Λίγο, όχι πολύ, είναι μην τελειώσουμε λοιπόν, τόσο. Τα πράγματα, παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Επειδή εμείς είμαστε κανονικοί άνθρωποι, σαν και εσάς, γεννηθήκαμε από κανονικούς ανθρώπους που δεν έμεναν ούτε σε παλάτια, ούτε στο εξωτερικό και να έχουν Learjet να πηγαίνουν έρχονται. Δεν κατεβαίνω προσωπικά στην πολιτική. Θέτω υποψηφιότητα για να γκρεμίσω αυτό το οποίο έχει καταδικάσει τα δικά μου παιδιά, γιατί και εγώ είμαι πατέρας. Δεν είμαι τόσο νέος όσο εσείς. Ακόμα έχω σχέσεις με τα πανεπιστήμια, όπως και η ΣΥΣΗ. Βαρέθηκα να αποφασίζουν άλλοι για τη δική μου ζωή. Γι' αυτό, κύριε Χαρδαβέλα. Πολύ ωραία, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που λέτε. Και ο τρόπος είναι ένας. Ή τα αλλάζουμε όλα, να γκρεμίσουμε αυτό το σαρθρό οικοδόμημα το οποίο έχει στηθεί τουλάχιστον εδώ και 30 χρόνια. Το μοντέλο του οικονομικού είναι τελείως λάθος. Τώρα θα πω κάτι όμως το οποίο μπορεί να στεναχωρήσει την κυρία Κοκολιού. Και κάποιος άλλος έλεγε που γιορτάζει σήμερα ή αλλάζουμε ή βουλιάζουμε, αλλά τελικά βουλιάξαμε. Εγώ δεν είπα να αλλάξουμε. Είπα να γκρεμίσουμε το σαρθρό κατεστημένο. Βέβαια, σαρθρό κατεστημένο. Υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ του διαπαραταξιακό πολλές φορές. Υπερκομματικό αρκετές φορές. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν υγιείς δυνάμεις σε όλες τις παρατάξεις. Είμαι μάχημος φιλελεύθερος. Είμαι αυτό που οριζόταν παλιότερα χωροταξιακά κεντροδεξιός. Αυτά βέβαια έχουν πάψει να υπάρχουν ελαφρώς. Πρέπει να επαναφέρουμε στις ιδεολογίες. Πρέπει να σταματήσουν τα πανεπιστήμια να δημιουργούν στρατιές ανέργων. Γιατί τα πανεπιστήμια, κύριε καθηγητά μου, είναι μη συνδεδεμένα με την εργασία και την αγορά της. Όπως είχαμε στρατόπεδα, κύριε Χαρδαβέλα, με την εμφυλιακή Ελλάδα για να στηρίξουν τοπικές οικονομίες. Δυστυχώς μετά το 80 κάναμε πανεπιστημιακά και τεχνολογικά
παραρτήματα για να διορίσουμε καταρχήν καθηγητές και κατά δεύτερον να μην έχουμε ανέργους στα 18, να έχουμε φοιτητές μέχρι τα 25. Φοιτητές που συναποφασίζουν για το μέλλον των πανεπιστημιακών ιδρυμάτων. Αυτό δεν είναι λογικό. Πάμε στην φίλη μας, την... Τη Φιλίνη, πού είναι? Τη Φιγένεια. Τη Φιγένεια. Τη Μαμίτσα, Μανίτσα. Όχι. Μαναρίτσα. Μαναρίτσα, τη Μαναρίτσα. Μανίτσα, Μαραρίτσα, εντάξει. Τι θα ρώταγες εσύ την πλευρά αυτή, τι θα τους έλεγες? Τι θα ρωτούσα? Τι ζητάς βοήθεια από δίπλα? Ναι, γιατί δεν μου στέλνεις. Να κάνεις εσύ μια ερώτηση, είναι πιο η Μαρκέλα. Εσύ προετοιμάσου για μετά. Είπατε ότι έχετε παιδιά. Τα παιδιά σας τα συμβουλεύετε να μείνουν εδώ και να παλέψουν και μπορεί να μην καταφέρουν στο τέλος κάτι, ή τα οθείτε στο να φύγουν στο εξωτερικό? Θα σου πω κάτι. Ειλικρινά να μου απαντήσετε. Περιμένετε ένα λεπτό, θέλω να ακούσω και τις κυρίες και μετά εσείς. Η κυρία Λιγιζάκη. Λοιπόν, έχετε παιδιά? Έχω ένα μωράκι. Να σας ζήσει. Ένα μωρό, δεν είναι ακόμη. Κάποια στιγμή όμως το μωρό θα μεγαλώσει. Ήδη το σκέφτομαι. Αυτό που λέει η Μαρκέλα. Και θα ήθελα το παιδί μου να σπουδάσει και θα ήθελα να επιτύχει επαγγελματικά. Και αυτό λέω και στους μαθητές μου. Να επιλέξετε ένα επάγγελμα που σας αρέσει, γιατί δυστυχώς ή ευτυχώς εργαζόμαστε τις περισσότερες ώρες της ζωής μας και πρέπει αυτό που κάνουμε να μας αρέσει και να περνάμε καλά. Τι θα λέγατε λοιπόν στο παιδί σας, αν ήταν σήμερα 15 χρονών, 16-17 στην ηλικία αυτή, εν πάση περιπτώσει? Θα έλεγα ότι θα πρέπει να το προσπαθήσει πολύ και να παραμείνει στην Ελλάδα, στην πατρίδα, γιατί η Ελλάδα χάνει όταν αιμορραγεί, όταν της φεύγουν οι νέες δυνάμεις και μάλιστα οι επιστήμονες. Πέφτει, αν θέλετε, όλο το πνευματικό επίπεδο της κοινωνίας και αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Όμως θα πρέπει να σταθεί δίπλα του και η πολιτεία. Νομίζω ότι το κλειδί, κύριε Χαρδαβέλα, και δεν υπόθηκε, δεν είναι μόνο το να γίνεται σωστά επαγγελματικός προσανατολισμός, να υπάρχει σύνδεση αγοράς, εργασίας και πανεπιστημίων, που όντως αυτά δεν υπάρχουν. Το κλειδί είναι να γίνουν επενδύσεις στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα έχει δυνατότητες επενδύσεων. Αλλά δυστυχώς όλα τα πάντα κολλάνε στα συμφέροντα, στις μικροπολιτικές. Να σας δώσω συγκεκριμένα παραδείγματα. Εσείς έχετε αναφερθεί σε πάρα πολλές εκπομπές σας στην αποκλειστική οικονομική ζώνη και στον ορυκτό πλούτο. Και τόσα χρόνια που εσείς το λέτε, έτσι, από την εκπομπή σας, δεν έχει γίνει τίποτα. Γιατί υπάρχουν τεράστια συμφέροντα και δυστυχώς πολλοί πολιτικοί είναι δεσμευμένοι σε αυτά. Λοιπόν, να δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Θέλει κάποιος να ανοίξει μια επιχείρηση εδώ, και ξένος επενδυτής, αν θέλετε, και βρίσκει, αν θέλετε, τεράστια εμπόδια, του παίρνουν 2 χρόνια να βγάλει μια άδεια. Και πάει στη γείτονα χώρα, στην Τουρκία. Λοιπόν, αυτά πρέπει να λυθούν. Και είναι πολύ εύκολο να λυθούν. Αλλά γιατί δεν λύνονται? Διότι δυστυχώς υπάρχουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο άνθρωποι που δεν αφουγκράζονται το πρόβλημα, γιατί, όπως είπε και ο συνάδελφος, τον λέω συνάδελφο γιατί ήμασταν μαζί στον Πειραιά, δυστυχώς στο Ελληνικό Κοινοβούλιο υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν αντιμετώπισαν ποτέ πρόβλημα επιβίωσης και επαγγελματικής υπάρξεως. Και δεν ξέρετε κάτι, εγώ χαίρομαι γιατί και οι τρεις σας είστε εργαζόμενοι, δεν είναι? Δεν είστε δηλαδή... Όχι. Παιδιόθεν. Ναι, είστε παιδιόθεν εργαζόμενοι. Και εσείς και εσείς και εσείς. Γιατί είναι πάρα πολλοί οι πολιτικοί σήμερα, οι παλιοί πολιτικοί, που δεν έχουν σχεδόν δουλέψει ποτέ. Δεν έχουν κατέβει στο πεζοδρόμιο. Δεν έχουν χωθεί μέσα στην κοινωνία. Δεν ξέρουν τα προβλήματα, ας πούμε, του εργαζόμενου, τις αγωνίες του. Ξαφνικά γίνανε πολιτικοί, ή διότι είχαν κάποιο μπαμπά πολιτικό που τους έχωσε, ή διότι ξεκινήσαν από πιτσιρικάδες στην πολιτική. Και ίσως είναι λίγο. Για πάμε εκεί πέρα στην γωνία. Εμείς θέμε, κύριε Χαρδαβέλα, μου επιτρέπετε. Ορίστε. Εμείς οι μαχόμενοι πολίτες. Εδώ στην γωνία, αυτά τα μάτια τα μπλε. Αυτά τα ματάκια τα μπλε θέλω να ακούσω. Ορίστε. Εμείς θέμε, αν δεν είμαστε αυτοί οι αντιπρόσωποι μας τόσα χρόνια δεν μας καταλαβαίνουν, είναι εκτός τόπου και χρόνου σε σχέση με εμάς τους πολίτες, δεν φταίνουν αυτοί. Ζούνε σε ένα γυάλινο πύργο, είτε ανήκουν στο ένα κόμμα είτε στο άλλο ή στο παράλληλο. Και εγώ. Ωστόσο, είναι υποψήφιος με ένα μεγάλο αστικό κόμμα. Σε όποιο κόμμα και αν ανήκει κανένας, ακόμα και εσείς τώρα που έχετε φτάσει στη θέση του υποψηφίου. Στηρίζουμε νέους ανθρώπους. Εγώ αυτό λέω πάντα. Ωστόσο, κάνουμε και κριτική σε όλους τους παλιότερους, έτσι. Δεν τους αφήνουμε έτσι. Παρακαλώ. Δεν τους αφήνουμε έτσι. Και είναι λάθος να τους αφήνουμε μέχρι και τώρα ή και στην επόμενη Βουλή. Όσοι έχουν τις παλιές αντιλήψεις, όσοι νομίζουν ότι θα πάμε με στεγανά στη Νέα Ελλάδα, θα πρέπει να αποβληθούν. Ο κόσμος έχει τη δύναμη του. Είπατε προηγουμένως κάτι. Έχει τη δύναμη ο λαός στα χέρια του. Να καταλάβουμε ότι αυτοί που μας εκπροσωπούν πρέπει να είναι σαν και εμάς. Κανονικοί. Νομίζω ότι η ψήφος είναι η μεγαλύτερη δύναμη που διαθέτει ένας πολίτης. Λοιπόν, θα σας διακόψω. Ενημερωμένος πολίτης. Γιατί κακά τα ψέματα στο ντέρμπι της πόλωσης χάνει λίγο και το στόχο. Και να πω και κάτι άλλο, συγγνώμη, ξέρω ότι παίρνω χρόνο, αλλά επειδή είναι εύλογο ο κόσμος να είναι απογοητευμένος.
Θα πάει όμως να ψηφίσει. Και όταν θα πάει να ψηφίσει, δεν θα πρέπει να ρίξει ψήφο με το θυμικό. Δεν θα πρέπει να ρίξει μόνο ψήφο διαμαρτυρίας. Πρέπει να λειτουργήσει με τη λογική. Να δει αυτοί που θα τους στείλει στο κοινοβούλιο μπορούν να κυβερνήσουν την πατρίδα. Να την κυβερνήσουν σωστά. Πάμε να ανοίξουμε το Skype να ξεκινήσουμε. Με τον Πέτρο το Σκαπινάκη, τον επίκουρο καθηγητή ψυχιατρικής στην Ιατρική Σχολή Ιωαννίνων, ο οποίος μαζί με την ομάδα του έχει δημιουργήσει ένα πολύ ενδιαφέρον site, το DepNet, από το Depression, όπου δέχεται μηνύματα από νέους που αναζητούν διεξόδους και έχουν ανασφάλεια με το μέλλον τους. Κύριε καθηγητά, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Δαβέλα. Πολύ ενδιαφέρον. Με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ακούω αυτό που έχετε κάνει. Έχετε δημιουργήσει ένα site όπου επικοινωνείτε με παιδιά, με φοιτητές και ακούτε και αφουγκράζεστε τις αγωνίες τους, τα προβλήματά τους κλπ. Θα ήθελα να μας περιγράψετε περίπου τη συνισταμένη όλων αυτών των συναισθημάτων που γίνεστε κοινωνός. Πραγματικά έχουμε κάνει μια δουλειά στο διαδίκτυο εδώ και αρκετά χρόνια, θα έλεγα. Το οποίο ένα από τα site είναι το depnet.gr, κάποιο άλλο είναι το stress.gr, αλλά έχουμε ιδιαίτερα ασχοληθεί με τον πληθυσμό των νέων ενηλίκων, αλλά και των εφήβων επίσης, από τα 16 έως τα 18. Άρα έχουμε μια αρκετά μεγάλη εμπειρία από τα προβλήματα που έχουν οι νέοι από 16 έως 25, θα έλεγα, διότι επίσης σας θυμίζω ότι το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων είναι ένα από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια, μια από τις μεγαλύτερες πανεπιστημιοπόλεις της Ελλάδας, με πάνω από 10.000 πληθυσμό. Για να είμαστε μέσα στο θέμα της εκπομπής, ήθελα να σας ρωτήσω, περιγράφουν την αγωνία τους τα παιδιά αυτά για ένα σκοτεινό μέλλον που έχουν μπροστά τους, λόγω των συνθήκων που επικρατούν σε αυτή τη χώρα πλέον? Νομίζω ότι αυτό είναι απολύτως εμφανές. Καταρχάς, και σαν καθηγητής στην ιατρική, μιλάω συνεχώς με νέους ανθρώπους και ειδικά με τους νέους γιατρούς που συχνά έρχονται και μας επισκέπτονται στα γραφεία μας για να μας ρωτήσουν τι ακριβώς θα κάνουν, με ποιον τρόπο θα αντιμετωπίσουν την κρίση. Και νομίζω ότι αυτή η αγωνία είναι αποτυπωμένη πλέον στα πρόσωπά τους. Όλοι θέλουν να φύγουν από την χώρα. Αυτό είναι απολύτως βέβαιο. Έχετε κάνει κάποια έρευνα πάνω σε αυτό? Υπάρχουν κάποια στατιστικά στοιχεία τα οποία θα μπορούσατε να μας πείτε? Ναι, έχουμε σχετικά πρόσφατα ολοκληρώσει μια πανελλήνια έρευνα που έγινε σε όλον τον πληθυσμό, σε όλη την Ελλάδα, η οποία ολοκληρώθηκε το 2010, δηλαδή αφού είχε αρχίσει η κρίση. Και πράγματι πολλά από τα αποτελέσματα, ειδικά όσον αφορά την οικονομική κρίση, ήταν πολύ εντυπωσιακά. Για να σας δώσω ένα παράδειγμα, άνθρωποι με σημαντικές οικονομικές δυσκολίες είχαν έως και πενταπλάσια πιθανότητα να έχουν κάποιο πρόβλημα, κάποια ψυχική διαταραχή, αν θέλετε. Δηλαδή, σχεδόν το 20% των ανθρώπων που παρουσιάζουν σημαντικές οικονομικές δυσκολίες έχουν μια ψυχολογική δυσκολία που είναι κλινικά σημαντική, θα έλεγα. Και μάλιστα αυτό είναι ακόμα πιο έντονο εάν συνυπάρχει και ανεργία. Θα έλεγα μάλιστα ότι το ενδιαφέρον που υπάρχει σε αυτή την έρευνα είναι ότι υπάρχουν δύο ομάδες ηλικιακές οι οποίες είναι σε υψηλότερο κίνδυνο. Η μία είναι από τα 25 έως τα 35 και η δεύτερη από τα 50 έως τα 60. Και νομίζω ότι αυτό είναι πολύ λογικό, διότι είναι ακριβώς αυτό που θα περιμέναμε. Δηλαδή είναι δύο ηλικιακές ομάδες, οι άνθρωποι που μόλις έχουν τελειώσει τις σπουδές τους και δεν ξέρουν τι να κάνουν, δεν υπάρχει δουλειά, δεν υπάρχει προοπτική και μέλλον, και ενδεχομένως και οι μεσήλικες, οι οποίοι ίσως αντιμετωπίζουν προβλήματα με το φάσμα της ανεργίας και θα είναι πολύ δύσκολο να ξαναβρουν δουλειά. Έτσι όπως το λέτε, δύο πράγματα μου έρχονται στο μυαλό. Πώς περιγράφει ο Μπρέχτ τη Γερμανία του Μεσοπολέμου και πώς ο Βάρναλης τους μοιραίους? Πράγματι. Υπάρχει ελπίδα? Κοιτάξτε, εγώ θα ήθελα να είμαι λίγο πιο αισιόδοξος. Ειδικά για τους ανθρώπους, τους νέους, που είναι και το αντικείμενο της σημερινής εκπομπής. Νομίζω ότι καταρχάς δεν θα πρέπει να θεωρούμε κακό ότι οι νέοι ψάχνουν να φύγουν από την χώρα. Θα ήθελα εδώ να κάνω μια επισήμανση ότι τη δεκαετία του 60 πραγματικά χάνονταν μυαλά, όπως ακριβώς λέτε στον τίτλο της εκπομπής, διότι ήταν πολύ δύσκολο να απορροφηθούν οι άνθρωποι αυτοί που είχαν κάνει υψηλής εξειδίκευσης επιστήμες ή παιδεία τα οποία δεν ήταν γνωστά στην Ελλάδα. Νομίζω τώρα η διαφορά που έχουμε δεν είναι ότι χάνονται
τα μυαλά με το πολύ υψηλό IQ, αν θέλετε, αλλά χάνεται ο μέσος όρος, χάνεται αυτή η μεγάλη μάζα των ανθρώπων, η οποία δεν μπορεί να βρει δουλειά, όχι διότι ζητάει κάτι πολύ εξειδικευμένο, αλλά διότι πιστεύει ότι δεν υπάρχει δουλειά. Για πριν κλείσουμε, πριν σας αφήσουμε, και ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα αυτά τα πράγματα που μας είπατε. Εσείς τι λέτε στους φοιτητές σας όταν έρχονται και σας λένε δεν βλέπω πουθενά ελπίδα, δεν βλέπω πουθενά φως, θέλω να φύγω? Τι τους λέτε, τι τους συμβουλεύετε? Είστε ένας άνθρωπος ο οποίος πλησιάζει και την ψυχή τους, έτσι δεν είναι? Για πέστε μας. Προσωπικά, αυτό που συστήνω στους φοιτητές είναι να σκεφτούν καταρχάς την πιθανότητα να βγουν στο εξωτερικό, διότι αυτό είναι κάτι το οποίο ενδέχεται να τους προσφέρει και στην καριέρα τους, αλλά και να κερδίσουν εμπειρίες, αν θέλετε, ζώντας στον ευρύτερο ευρωπαϊκό περιβάλλον. Αλλά από την άλλη τους λέω να μην πανικοβάλλονται και να σκέφτονται αρκετά πριν φύγουν. Να μην παίρνουν δηλαδή την πρώτη ευκαιρία που θα βρουν, αλλά να σκέφτονται αρκετά, να ψάχνουν, διότι οι Έλληνες είναι πολύ πετυχημένοι στην Ευρώπη. Εάν ψάξουμε καλύτερα, εάν εκπαιδευτούμε καλύτερα, αν μάθουμε να δουλεύουμε με τους άλλους Ευρωπαίους, πιστεύω ότι θα πετύχουμε και οι νέοι άνθρωποι θα πετύχουν και θα ξαναγυρίσουν στην Ελλάδα υπό καλύτερες συνθήκες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καθηγητά, για την παρουσία σας στην εκπομπή. Μας είπε ενδιαφέροντα πράγματα. Υπάρχει κόσμος ο οποίος όμως σχολιάζει, λέει, μήπως η Ευρώπη κάνει ένα παιδομάζωμα μυαλών όπως έκαναν κάποτε. Αυτό είναι ένα ζήτημα που θέλω να το δούμε λιγάκι. Υπάρχει ένα σενάριο, μια έτσι φήμη που διαχέεται ότι είναι πολύ καλή ευκαιρία όχι μόνο για την Ευρώπη, αλλά και για την Αμερική και για την Αυστραλία και για τον Καναδά και για τις αραβικές χώρες, με την Ελλάδα να είναι σε αυτή την πτώση, με τα παιδιά να θέλουν να φύγουν, με τα καλά μυαλά που έχουμε εδώ πέρα, να τους αρπάζουν και να τους χρησιμοποιούν αυτοί. Να σας πω κάτι σε αυτό. Εγώ δεν το πιστεύω καθόλου, γιατί το ίδιο συμβαίνει και σε άλλες χώρες. Ευρωπαϊκές χώρες. Αν δείτε αυτή τη στιγμή ανάλογες περιπτώσεις στη Γαλλία, στην Ισπανία, χώρα η οποία βρίσκεται σε κρίση. Εκεί υπάρχει όμως το σύνδρομο των PIGS. Αν μιλάμε για Ελλάδα, Πορτογαλία, Ελλάδα και Ισπανία. Όχι, γιατί έχουμε μια πολύ μεγάλη ομάδα επιστημόνων ή ανθρώπων οι οποίοι έχουν πάρει πτυχία. Μια ομάδα όπου τα κράτη έχουν επενδύσει στο να τους μορφώσουν, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, που αναζητούν δουλειά εκεί που θεωρούν ότι βρίσκεται δουλειά. Αυτή τη στιγμή μιλάμε για πολλούς γιατρούς οι οποίοι φεύγουν στη Μεγάλη Βρετανία. Μιλάμε για πολιτικούς μηχανικούς και πτυχιούχους της πληροφορικής που έχουν φύγει για την ευρύτερη Μεσόγειο. Μπαχρέιν, ακόμη Ντουμπάι, Αραβικά Εμιράτα κτλ. Μιλάμε για πτυχιούχους οικονομικών επιστημών που δεν βρίσκουν δουλειά στη χώρα και αυτή τη στιγμή ζητάνε δουλειά στην Ασία, στην Κίνα. Αυτό έχει ξεκινήσει. Αυτό έχει ξεκινήσει στις ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή για το upper level management επιχειρήσεων. Έχει ξεκινήσει εδώ και 3, 4, 5 χρόνια. Τι θα πρέπει να δούμε? Θα πρέπει να δούμε δύο μεγέθη. Εγώ θα συμφωνήσω με τον συνάδελφο από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων με μία υποσημείωση. Το πρώτο, ποιοι φεύγουν? Θα πρέπει να δούμε ποιοι φεύγουν. Φεύγουν αυτοί οι οποίοι αναζητούν δουλειά με ένα μέσο πτυχίο, ή φεύγουν αυτοί οι οποίοι έχουν δυνατότητες ή είχαν ενταχθεί σε ένα σύστημα έρευνας, επιστημονικής, αν θέλετε, καταξίωσης και ψάχνουν δουλειά γιατί δεν βρίσκουν πλέον δουλειά στην Ελλάδα? Θα ξανάρθουν. Βάλτε μια τελεία. Είστε 6 παιδιά εδώ, έτσι, 2, 4, 7. Ποιοι από εσάς τους 7 σκέφτεστε σαν λύση να φύγετε από την Ελλάδα και να αναζητήσετε την τύχη σας, δουλειά, καλύτερη ζωή στο εξωτερικό? Όχι όλοι, δεν θα απαντήσεις για όλους. Εσύ? Εγώ μέχρι προηγουμένως σκεφτόμουν. Το μικρόφωνο. Συγγνώμη και καθηγητά, αλλά να κάνουμε και να δούμε και ένα γκάλωπ. Δεν σκεφτόμουν καθόλου την λύση του εξωτερικού σαν λύση, γιατί με ενδιαφέρει η Ελλάδα και μου άρεσε κιόλας να μείνω στην πατρίδα μου. Αλλά δυστυχώς με τα τελευταία γεγονότα, τα τελευταία 2 χρόνια, έχω αποθαρρυνθεί τόσο πολύ που σκέφτομαι πλέον ότι είναι η μοναδική διέξοδος να πάμε στο εξωτερικό. Γιατί το κράτος δεν δίνει κάποια κίνητρα. Δεν υπάρχει κάτι, μια σύνδεση αγοράς. Άρα λοιπόν, κοιτάζεις προς τα έξω. Ναι. Εσύ? Εγώ θα διαφωνήσω λίγο με τους υπολείπους και θα πω ότι πραγματικά υπάρχει και ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι 2 χρόνια ζούμε πάρα πολύ δύσκολα όλοι μας, και εμείς οι φοιτητές, και φαντάζομαι όλη η κοινωνία, η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή, και περιλαμβάνει και το πολιτικό σκηνικό που διαδραματίζεται στη χώρα. Εγώ θα έλεγα ότι ένας Έλληνας ο οποίος έχει τα εφόδια, όπως είπε και ο κ. καθηγητής, από ό,τι άκουσα πριν, και πραγματικά χαίρεται να ζει στην Ελλάδα και θέλει να ζει, μπορεί να το προσπαθήσει. Δηλαδή, σε γουστάρω πάρα πολύ.
δεν θα ήθελα να φύγω στο Σε εξωτερικό. πάω πάρα πολύ. Μπράβο. Ωραία, μου γουστάρω που μου το λες αυτό. Γιατί αυτό σπάνια το ακούω. Από όλους ακούω τους περισσότερους. Θα φύγω, προσπαθώ να βρω μια ευκαιρία να την κοπανίσω. Αυτό. Είσαι ένας από τους 100 που λέει: όχι, παιδιά, να μείνουμε εδώ πέρα και να το παλέψουμε. Εάν είμαστε άξιοι και αν μπορούμε, θα τα καταφέρουμε. Να συμπληρώσω απλά κάτι σε αυτό. Δεν αισθάνθηκα πολύ εθνικά περήφανος, γιατί την αγαπάω την Ελλάδα πραγματικά. Έχω μεγαλώσει 23 χρόνια εδώ πέρα. Δεν έχω ζήσει στο εξωτερικό. Αλλά δεν αισθάνθηκα περήφανος όταν Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας βγήκε και είπε ότι θέλω 1 εκατομμύριο νέους για δουλειά. Αυτό ούτε μας τιμάει σαν επιστήμονες. Εγώ είμαι και μηχανικός που θα τελειώσει στην Ελλάδα. Δεν έχει έργα, αλλά το ελληνικό σύστημα μπορεί να το αλλάξει αυτό. Και αυτό πιστεύω είναι το μήνυμα το δικό μας προς τη πολιτική γενιά και ειδικά τη νέα πολιτική γενιά, η οποία είναι διαφορετική από την προηγούμενη, το καταλαβαίνουμε όλοι, ότι υπάρχουν τόσες προοπτικές, υπάρχει, όπως είπαμε, ο ορυκτός πλούτος, υπάρχουν οι δρόμοι στην Ελλάδα οι οποίοι είναι ανεκμετάλλευτοι. Υπάρχουν, ας πούμε, ήρθαμε στην Αθήνα μέσα από την Πάτρα και περάσαμε το Πάτρα Κόρινθο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα να σταματήσει. Και απασχολούσε 600 υπαλλήλους. Γιατί αυτοί οι υπάλληλοι να μην έχουν. Έχεις απόλυτα δίκιο. Πάμε σε μια σύνδεση Skype. Να δούμε έναν άνθρωπο, τη μικρότερη υποψήφια του Πασόκ το 2009 στην Καβάλα, την Μαρία Τσακαλέρου Κλαπάφτη, η οποία ετοιμάζεται να φύγει για το Χονγκ Κονγκ. Την έχουμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είστε πάρα πολύ ενδιαφέρουσα φυσιογνωμία με το κόκκινο μαλλί, έτσι, νέα κοπέλα, μ' αρέσει. Μ' αρέσει, ωραία περίπτωση. Ακριβώς, είσαστε υποψήφια βουλευτής και ετοιμάζεστε να πάτε στο Χονγκ Κονγκ, όπου θα ασχοληθείτε, λέει, με την ανάπτυξη μέσω αστικών ιστών, την καινοτομία και τη γνώση. Πείτε μας. Τι δουλειά κάνετε καταρχήν? Είμαι από αυτού του Δημοκρατίου, είμαι διπλωματούχος μηχανικός, είμαι υποψήφια διδάκτορ εδώ και ασχολούμαι με θέματα περιφερειακής ανάπτυξης και επιχειρηματικών συστάτων. Η έρευνά μου, βέβαια, στο Χονγκ Κονγκ θα αφορά την αναγνώριση των πολιτικών εκείνων που χρειάζονται για να δημιουργηθούν καινοτόμα περιβάλλοντα πάνω στην επιστήμη και στη γνώση. Ελπίζω τουλάχιστον να καταφέρω να κάνω αυτό. Εσείς αναζήσατε τον δρόμο στο Χονγκ Κονγκ ή σας βρήκανε? Εγώ ξεκίνησα να κάνω κάποιες αιτήσεις για τα διδακτορικά αυτά, για την έρευνα εκεί και πήρα μια υποτροφή από το Πολυτεχνείο του Χονγκ Κονγκ. Είμαι η πρώτη Ελληνίδα που παίρνω αυτή την υποτροφή εκεί και μπορώ να πω ότι η πρόκληση αυτή είναι πολύ σημαντική για μένα. Εδώ ψάξατε να βρείτε λύση επαγγελματική, δεν βρήκατε? Ίσως είμαι λίγο διαφορετικό το παράδειγμα εγώ. Εκτός ότι διατηρώ το τεχνικό μου γραφείο στην Καβάλα, με έναν νέο συνάδελφο μηχανικό προσπαθήσαμε και καταφέραμε να παλέψουμε το τέρας της γραφειοκρατίας και να φτιάξουμε μια εταιρεία για κοινωνικά δίκτυα. Αλλά αυτός ο νόμος, θα μπω στους νόμους τώρα, ήμουν και υποψήφια βουλευτής και τα μπλέκω όλα μαζί. Το 3853, το One Stop Shop, αν έχετε ακούσει. Τελικώς οι νόμοι περισσότερα προβλήματα δημιουργούν παρά μπαίνουν στη διαδικασία να λύσουν καταστάσεις. Δηλαδή 4 και 5 μήνες για να δημιουργήσει ένας νέος μια εταιρεία. Μετά δεν μπορούμε να αναρωτιόμαστε γιατί οι νέοι θέλουν να γίνουν δημοσίοι. Αυτό που λέγατε εσείς, το έλεγε η κυρία Λιγιζάκη, νομίζω, ότι το πρόβλημα να δημιουργηθεί μια δουλειά, μια εταιρεία κλπ. Πόσο προβληματικό είναι στην Ελλάδα και πόσο απλό είναι έξω. Εδώ πέρα έχω κόσμο ο οποίος ρωτάει αν απογοητευτήκατε από την πολιτική και φεύγετε. Ναι, θα μπορούσα να πω πως δεν είναι θετική η άποψή μου για την πολιτική, αν θέλετε. Είναι δύσκολα τα πράγματα. Η επιτηρίδα τηρείται ακόμα στην πολιτική και είναι δύσκολο για τους νέους που θέλουν να μπουν και να αλλάξουν τα πράγματα με τις αυταπάτες μας, να αλλάξουμε τα καταστημένα, να αλλάξουμε. Απόψε στο στούντιο έχουμε 3 νέους πολιτικούς οι οποίοι κατέρχονται τώρα στις εκλογές και διεκδικούν αφενός την ψήφο των πολιτών και αφετέρου να σπάσουν τα στεγανά στα κόμματά τους. Τι τους λέτε? Και εσείς που κατεβήκατε στο Πασόκ, έτσι. Καλή δύναμη, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο. Ακόμα και αν εκλεγούν οι νέοι, είναι πολύ μικρό το περιθώριο της δυνατότητάς τους, το πεδίο στο οποίο μπορούν να κινηθούν και τελικώς να αλλάξουν τα πράγματα. Τι χρειάζεται για να αλλάξουν τα πράγματα? Συγγνώμη. Τι χρειάζεται για να αλλάξουν τα πράγματα? Γιατί αν μείνουμε στους δεινόσαυρους θα μείνουμε εντελώς στον πάτο, έτσι. Συμφωνώ. Αλλά άκουσα πριν, το είπε και κάποιος νωρίτερα, όλοι λέμε να σπάσουμε αυτό το σύστημα, να καταργήσουμε αυτό το σύστημα. Κανένας δεν λέει ότι για να καταργηθεί αυτό το σύστημα πρέπει προηγουμένως να έχουμε χτίσει ένα άλλο. Δηλαδή όλη αυτή η απαξίωση των πολιτικών νομίζω ότι αποτρέπει τους νέους ανθρώπους οι οποίοι είναι δημιουργικοί να κατέβουν στην πολιτική. Και εμένα ένας από τους λόγους που δεν ξαναμπήκα σε αυτή τη διαδικασία, εκτός το ότι θεωρώ πολύ πιο σημαντικό την υποτροφία μου στο Χονγκ Κονγκ, είναι ότι δεν μπορώ εγώ να μπω στη διαδικασία να δικαιολογούμε για λάθη άλλων, για αποφάσεις άλλων. Λοιπόν, κυρία Τσακαλέρου, πριν σας αφήσουμε, εδώ πέρα είναι 7 παιδιά που είναι φοιτητές, τελειώνουν, κάποιοι από αυτούς δεν τελειώνουν σε λίγο. Τι θα λέγατε στα παιδιά αυτά, να ψαχνούν και αυτοί στο αντίστοιχο Χονγκ Κονγκ που πάτε εσείς, ή να μείνουν στην Ελλάδα, ή να μείνουν στην Ελλάδα και να παλέψουνε?
Εγώ θεωρώ ότι πρέπει να βγαίνουμε έξω, πρέπει οι προσλαμβάνουσες παραστάσεις να μην περιορίζονται στο στενό μας περιβάλλον, να ανοίγουμε τα μυαλά μας, να ανοίγουμε τους οριζοντές μας και μετά να επιστρέφουμε στην Ελλάδα, να μεταγγίζουμε, αν θέλετε, τις γνώσεις μας, τις εμπειρίες μας, να μπολιάσουμε αυτή τη χώρα με καλύτερα μυαλά και περισσότερες γνώσεις για να μπούμε στη διαδικασία του εξυγχρονισμού, του μετασχηματισμού αυτού του κράτους. Να δημιουργήσουμε ένα άλλο καλύτερο κράτος, αλλά θα το καταφέρουμε καλύτερα, πιστεύω, αν δούμε και 5 πράγματα προς τα έξω. Αν έχουμε μια καριέρα και αν έχουμε πράγματα να προσφέρουμε τελικώς. Στις επιχειρήσεις, όχι. Να την ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε, κυρία Κλαπάφτη, για την επικοινωνία. Γεια σας. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα, συνάδελφος, που δείξατε, ενός νέου ανθρώπου, νέου επιστήμονα, που πήρε υποτροφία στο Χονγκ Κονγκ, θεωρώ. Και να μείνουμε και στο θετικό μήνυμα που έδωσε το παιδί εδώ. Το όνομα, συγγνώμη, δεν το συγκράτησα. Ο Θανάσης. Ότι οι νέοι άνθρωποι εδώ πρέπει να δούμε και την κρίση της ευκαιρίας που μας δίνει. Και η κρίση δίνει ευκαιρίες. Να κάνουμε και την αφροκριτική και να πούμε συνολικά για το πολιτικό σύστημα όλα αυτά τα χρόνια. Οι Κινέζοι έχουν ένα ιδεόγραμμα. Συγγνώμη ένα λεπτό, να ολοκληρώσω λίγο τη φράση μου. Ο βασικός τρόπος απορρόφησης των νέων εργαζομένων ήταν η στρόφιγγα του δημοσίου. Τώρα πλέον που αυτή η στρόφιγγα έχει κλείσει, αρχίζουμε και συζητάμε για την ιδιωτική οικονομία και την ανάπτυξη. Και ας πούμε ότι και ο ιδιωτικός τομέας στην Ελλάδα όλα αυτά τα χρόνια δεν λειτουργήσε όπως θα έπρεπε. Ήταν κατά τρόπον την κρατικοδίωτος. Και όταν σταμάτησε και η κρατική χρηματοδότηση, όλοι αυτοί οι δρόμοι, όλα αυτά τα προγράμματα που είχαν ξεκινήσει όλα αυτά τα χρόνια είναι στον αέρα. Και πλέον πρέπει να μιλάμε όχι μόνο για ανάπτυξη, αλλά για οικονομική μεγέθυνση. Ο πιο σωστός όρος οικονομικά, που σημαίνει άμεσες ξένες επενδύσεις για να δημιουργηθούν άρση των εμποδίων της γραφειοκρατίας, για να μπορέσουν να έρθουν επιχειρήσεις, για να υπάρξει αυτή η διέξοδος. Και άλλη μια φράση. Εμείς οι νέοι άνθρωποι είμαστε πολίτες του κόσμου, έχουμε μεγαλώσει διαφορετικά από τη δικιά σας γενιά. Αν η κρίση στην Ελλάδα και στην Ευρώπη συνολικά, γιατί η λιτότητα και η οικονομική κρίση είναι γενικότερο ευρωπαϊκό φαινόμενο, για κάποια χρόνια δεν έχουμε αυτή την ευκαιρία, να μην φοβηθούμε να πάμε στο εξωτερικό, να αποκτήσουμε πιο εξειδικευμένες ικανότητες, να δημιουργήσουμε νέες δεξιότητες στο επαγγελματικό μας προφίλ και να γυρίσουμε εδώ στην Ελλάδα να δημιουργήσουμε κάτι καινούργιο. Πώς όμως να γυρίσουν στην Ελλάδα όταν διαμορφώνεται ένα σκηνικό το οποίο θα θυμίζει αύριο μεθαύριο Βουλγαρία? Αυτό είναι το στοίχημα το δικό μας. Όταν θα υπάρχουν μισθοί των 400 ευρώ, πού να έρθει ο άλλος? Αυτό που κάναμε είναι η εύκολη λύση. Διαφωνώ ριζικά και με σένανε, συγγνώμη που είναι και με όλη αυτή την άποψη. Δηλαδή, και με την κοπελιά που μίλαγε από την Καβάλα, που ήταν. Ναι, από την Καβάλα, κύριε Κλαπάφτη. Αυτό το στυλάκι, πηγαίνετε όλοι έξω. Βγείτε από την Ελλάδα. Να ανοίξετε να πούμε τα μάτια σας. Να κάνετε, να δείξετε και μετά να γυρίσετε. Σε μια χώρα που λέει ο Χάρης και που λέει σωστά, μπορεί να είναι Βουλγαρία μεθαύριο. Θα έχει πεθάνει μετά από 10 χρόνια. Εάν δεν μείνουν, γι' αυτό πήγα στο Θανάση και του από το χέρι πριν από λίγο. Εάν δεν μείνουν τα παιδιά εδώ πέρα να παλέψουν στις συγκεκριμένες δύσκολες συνθήκες, να στηρίξουν αυτή τη χώρα, να μην την αφήσουν να είναι μια χώρα γερόντων. Διότι έτσι πως πάει το πράγμα και με την υπογεννητικότητα που υπάρχει, όπου γεννάει μια κάθε οικογένεια πλέον ένα παιδί, δεν μπορεί να γεννήσει 2, δεν έχει να το μεγαλώσει. Κάποια στιγμή θα μείνουμε εδώ πέρα με ηλικιωμένους ανθρώπους. Είπα για κάποια χρόνια να μπορέσουμε να πάμε στο εξωτερικό και να επιστρέψουμε. Ναι. Είπα άλλο πράγμα. Δεν είπα να φύγουμε και να ρίξουμε μαύρη πεταλούδα. Όχι, ναι, αλλά εντωμεταξύ τώρα είναι κρίση όμως. Νομίζω ότι υπάρχει, εκτός από αυτό το κίνδυνο το οποίο εσείς καταδεικνύετε, υπάρχει και ο κίνδυνος να είμαστε πλέον στο μέλλον υπό μεγαλύτερη πνευματική και οικονομική κατοχή. Πνευματική κατοχή, γιατί στέλνοντας τα παιδιά μας να σπουδάζουν στο εξωτερικό και να παραμένουν εκεί, τι κατορθώνουμε τελικά? Να αυξήσουν οι ξένοι, οι Γερμανοί, οι Αμερικανοί, οι Άγγλοι, τη δική τους, αυτό που λέμε ήπια ισχύ. Δηλαδή, μας μεταγγίζουν τον δικό τους τρόπο σκέψης. Μάλιστα. Και εκτός από αυτό, η οικονομική κατοχή είναι ο άλλος κίνδυνος. Γιατί όταν τα παιδιά μας βγαίνουν έξω και δουλεύουν έξω, ποιοι θα δουλέψουν εδώ? Οι ξένοι. Οι οποίοι οι ξένοι όμως θα στέλνουν μετά τα ελληνικά χρήματα, τα ευρώ εδώ, τα οποία παίρνουν εδώ, θα τα στέλνουν στο εξωτερικό. Ξέρετε πόση διαρροή έχουμε κάθε χρόνο από τους μετανάστες? 12 δις. Βάλτε μια τελεία, γιατί θέλω να ακούσω πάρα πολύ τα παιδιά. Δεν έχουμε ακούσει τα παιδιά καθόλου, τους έχουμε κάνει εδώ πέρα. Κάτσε, δώσε στα μπλε μάτια εκεί πέρα που έχουμε πει από την αρχή, γιατί μας την έχει κοπανίσει κι αυτή. Δεν μιλάει καθόλου. Λοιπόν, μπλε μάτια, πώς είναι το όνομά σου? Μαρία, πες μας, πώς νιώθεις εσύ στην κατάσταση αυτή? Είσαι πρωτοετής, δευτεροετής, πού είσαι? Δεύτερο. Τελειώνεις σε 2 χρόνια. Ναι. Τελειώνεις σε 2 χρόνια. Καλό των πραγμάτων, Βγαίνεις λοιπόν, τελειώνεις 2 χρόνια, παίρνεις το πτυχίο, βγαίνεις στην ελληνική κοινωνία. Με ποιο συναίσθημα αυτή τη στιγμή και με ποιες σκέψεις αντιμετωπίζεις την έξοδό σου στην ελληνική κοινωνία για να δουλέψεις, με λίγα λόγια?
Και τι θα θες να πεις ή να ρωτήσεις την πλευρά αυτή. Ακούμε. Δεν πιστεύω σε καμία περίπτωση ότι έστω και αν τελειώσω σε 2 χρόνια ότι θα βρω δουλειά. Ότι θα βρεις δουλειά. Δεν υπάρχει δουλειά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και εντάξει, αλλά παρόλα αυτά δεν είμαι. Και εγώ δεν θέλω να φύγω, αλλά μόνο και μόνο επειδή και εγώ αγαπάω τη χώρα μου. Δηλαδή, αν κοιτάξω το δικό μου καλό, πιστεύω ότι πρέπει να φύγω. Αλλά από εκεί και πέρα δεν θα ήθελα κι εγώ να μείνω και να παλέψω και να βοηθήσω μαζί με όλα τα παιδιά εδώ τη χώρα. Να φτάσει σε ένα καλύτερο επίπεδο, αν και ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο και ότι απαιτείται πάρα πολύ χρόνος. Άρα λοιπόν, έχεις την αίσθηση ότι δεν υπάρχει μέλλον αυτή τη στιγμή, ακόμη και αν τελειώσεις και πάρεις το πτυχίο σου. Αυτό σε τρομάζει, σε φοβίζει, σε μελαγχολεί. Από την άλλη πλευρά λες δεν θέλω και να φύγω κιόλας. Και να μείνεις άραγε πού, σε μια χώρα που θα παλέψεις τι. Απλά σίγουρα δεν θα βρω δουλειά πάνω στο πτυχίο μου. Δεν θα βρεις δουλειά πάνω στο πτυχίο σου. Δεν πειράζει. Αν μου επιτρέπεις, συγγνώμη. Δεν πειράζει, κύριε Χαρδαβέλα. Έχουμε σχολές ΑΕΗ, ΤΕΗ, ΙΕ, κολεγίων, οι οποίες βγάζουν οικονομολόγους. Δεν θέλουμε πάρα πολλούς οικονομολόγους, θέλουμε καλούς λογιστές και φοροτέχνες. Σας μιλάει ο συνάδελφος. Θέλουμε ανθρώπους που να ξέρουν να ανοίξουν μια επιχείρηση. Τώρα δεν της μόδας είναι να κλείνει, δυστυχώς. Συγγνώμη, πάρτε τηλέφωνο τον κύριο που θέλει να μας μιλήσει, παρακαλώ. Τον έχουμε. Να συνδεθούμε. Ωραία, να συνδεθούμε. Ναι, ορίστε, ολοκληρώστε. Είναι μια τηλεφωνική επικοινωνία με ένα θεατή μας, τον Γιώργο Αλιφαρμάκη. Περίμενα να ολοκληρώσει ο κ. Αγγελόπουλος και μετά να τον βγάλουμε. Η ελπίδα, παιδιά, είναι μέσα στα μάτια σας. Κοιτάξτε στον καθρέφτη, δείτε τα μάτια σας, δείτε τον εαυτό σας. Η ελπίδα για την πατρίδα είναι οι νέοι άνθρωποι. Να φύγουμε να πάμε πού? Και να αφήσουμε αυτή την πατρίδα σε ποιον? Ναι, ξέρετε κάτι, Αγγελόπουλο, συγγνώμη, ναι. Και ωραία, να μιλήσουμε. Ωραία τα λέτε. Να μιλήσουμε για το αύριο. Είναι ωραία λόγια όλα αυτά που λέτε. Μέχρι τώρα καταλάβετε. Αλλά τα παιδιά αυτά θέλουν συγκεκριμένα μέτρα. Όχι, κοιτάξτε το καθρέφτη και τα μάτια σας. Θα κάνετε αυτό και αυτό και αυτό. Μπορείτε να μου επιτρέψετε? Επιτρέπετε? Ένα λεπτό, θα σε επιτρέψουμε. Να μιλήσουμε να πάμε λοιπόν, όχι για την καταγραφή του προβλήματος, αλλά για τις προτάσεις του. Ας ακούσουμε μια καταγγελία για ανθρώπους που έφυγαν στο εξωτερικό. Τον έχουμε? Ναι. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας, γεια σας. Χρόνια πολλά για τη γιορτή σας σήμερα. Χρόνια πολλά. Από πού τηλεφωνάτε? Από Χαλκίδα τηλεφωνώ. Από Χαλκίδα. Για πέστε μου. Εσείς ναι. Φύγατε, γυρίσατε. Θέλω να κάνω μία άλλη προσέγγιση στο θέμα εξωτερικού, γιατί ήμουν στο εξωτερικό, δούλευα εκεί, σπούδαζα. Πού, σε ποια χώρα? Στην Αγγλία, ήμουνα στην Νότια Αγγλία, στον Brighton συγκεκριμένα. Μάλιστα. Και? Η προσέγγιση που θέλω να κάνω εγώ είναι η εξής. Ότι εντάξει, φεύγουν τα παιδιά, καλά φεύγουν, καλά μένουν. Εγώ αυτή τη στιγμή επαγγελματικά έχω μια δουλειά σε μια πολυεθνική εταιρεία εδώ στην Ελλάδα. Εργάζομαι μάγειρα έχω τελειώσει στην Αγγλία και στην Ελλάδα. Και δουλεύω σαν τεχνικός στο τμήμα έρευνα και ανάπτυξη μια μεγάλη πολυεθνική εταιρεία τέλος πάντων. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι το εξής. Ότι να φύγουν τα παιδιά. Ωραία. Αυτό θέλουν να φύγουν, να φύγουν. Αλλά είναι κρίμα και άδικο να πηγαίνουν στο εξωτερικό και να μην ξέρουν πού να πάνε ακριβώς. Δηλαδή, το σύστημα εδώ είναι... Έχει διακοπές το τηλέφωνο. Έχει διακοπές το τηλέφωνο. Παρακαλώ πολύ, εάν θέλετε ή μετακινηθείτε ή να ξαναπάρουμε. Για συνεχίστε να δούμε αν ακούγεστε. Ναι, μ' ακούτε? Το ακούμε, ναι. Με ακούτε, ναι. Καλώς είναι να φύγουν λοιπόν αυτά τα παιδιά που θέλουν να φύγουν, αλλά να φύγουν με σωστό τρόπο. Δηλαδή, το κράτος εδώ, αφού μας διώχνει, να μας ανοίξει λίγο το δρόμο εκεί που θα πάμε, να είμαστε λίγο καλύτερα. Δεν είναι δυνατόν να έχω φίλους που να έχουν πάει στην Ολλανδία και να κοιμούνται επί 3 μέρες στα παγκάκια, στα πάρκα. Δεν είναι δυνατόν να πηγαίνουν σε εκκλησίες και να παρακαλάνε να καθίσουν μέσα τη νύχτα γιατί δεν έχουν ένα κατάλημα να μείνουν. Να σας πω κάτι. Εδώ το σημερινό κράτος δεν μπορεί να κοιτάξει τους πολίτες του, να κοιτάξει τους ανθρώπους που θέλουν να φύγουν. Κοιτάξτε να δείτε, ναι, αλλά όμως υπάρχει και μια πρεσβεία στο εξωτερικό, υπάρχει και μια ελληνική Ορθόδοξη Εκκλησία, έτσι, να βοηθήσουν λίγο την κατάσταση στα παιδιά αυτά, να πάνε εκεί και να πάνε να βρουν κάτι. Να μην πηγαίνουν και να γυρίζουν. Δηλαδή, βάζετε ένα ζήτημα ότι τα παιδιά φεύγουν χωρίς προστασία καμία, χωρίς καθοδήγηση, καμία βοήθεια. Πάνε στο άγνωστο, εάν δεν έχουν κλείσει από εδώ πέρα τίποτα. Ακριβώς. Με βάρκα την ελπίδα. Αν δεν έχουν κάτι από εδώ πέρα ή αν δεν έχουν κάποιο γνωστό εκεί. Είναι πολύ σοβαρό θέμα. Καληνύχτα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε σε ένα Skype που έχει. Έχουμε τον Σταύρο Αντωνίου, ιδιοκτήτη γραφείου έβρεσης εργασίας στο εξωτερικό, και να συνδέσουμε το θέμα. Τον έχουμε. Καλησπέρα. Γεια σας, κύριε Αντωνίου. Γεια σας. Γεια σας. Έχονται πολλοί νέοι και σας ζητάνε να τους βρείτε δουλειά στο εξωτερικό,
προσπαθώντας πραγματικά να αποκτήσουν έτσι ένα κομμάτι ήλιου στη ζωή. Πάρα πολύ. Και βλέποντας τα παιδιά που κάθονται... Δεν σας ακούμε. Λίγο καλύτερα στο μικρόφωνο. Πλησιάστε λίγο αν θέλετε το Skype να σας ακούμε. Μας ακούτε? Ναι. Πάρα πολλά νέα παιδιά και βλέποντας τα παιδιά που κάθονται δίπλα σας, είναι ακριβώς η ομάδα που αυτές τις εποχές επικοινωνεί μαζί μας πάρα πολύ. Δεχόμαστε περίπου 50 βιογραφικά νέων πτυχιούχων καθημερινά. Για ποιες χώρες και ποιες ειδικότητες? Είναι τελείως διαφορετικά. Ξεκινάμε φυσικά πάντα ότι προτιμούν την Ευρωπαϊκή Ένωση, τις γερμανόφωνες και αγγλόφωνες χώρες, αλλά όλο και πιο πολύ τείνουν και προς Αυστραλία, Καναδά και Μέση Ανατολή. Για πέστε μας, κύριε Αντωνίου, είναι ποιας βαθμίδας μορφωτικής παιδείας? Σε ποια είναι πτυχιούχοι πανεπιστημίων, έχουν τελειώσει μόνο το Λύκειο? Εμείς ασχολούμαστε μόνο με πτυχιούχους πανεπιστημίου. Με πτυχιούχους πανεπιστημίων, μάλιστα. Οπότε έχουμε μόνο μηχανικούς, γιατρούς, οικονομολόγους και άλλες κατευθύνσεις. Νέα παιδιά τα οποία τελειώσανε πιθανόν και πρόσφατα και αναζητούν την τύχη τους στο εξωτερικό. Και με τι προϋποθέσεις πηγαίνουν σε αυτές τις χώρες? Τι καλύπτουν, τι θέσεις καλύπτουν? Καταρχήν να σας πω ότι υπάρχει μια σχετικά πολύ καλή φήμη των ελληνικών πανεπιστημιών, προπάντως σε μηχανικούς και γιατρούς στο εξωτερικό. Οπότε απόφοιτοι όπως βλέπω μπροστά σας από πανεπιστήμια όπως είναι η Πάτρα ή το Αριστοτέλειος στη Θεσσαλονίκη ή το Δημοκρίτιο στην Ξάνθη, είναι περιζήτητοι στο εξωτερικό. Κύριε Αντωνίου, κάτι τελευταίο πριν σας αφήσουμε. Ξέρετε εάν ο τελειόφοιτος ο Έλληνας του Πανεπιστημίου, ο πτυχιούχος, αντιμετωπίζεται το ίδιο στο εξωτερικό με τον πτυχιούχο, τον Ιταλό ή τον Γάλλο που μπορεί και αυτός να ψάχνει δουλειά, ξέρω εγώ, στην Αμερική, στην Αυστραλία, ή υπάρχει πλέον μια διαφορετική αντιμετώπιση του Έλληνα, γιατί ξέρουν ότι εδώ πέρα είμαστε στην κατάσταση που είμαστε? Ακριβώς το ίδιο. Δηλαδή, όπως και ο εγχώριος υποψήφιος, όπως και ο ξένος υποψηφιαλός που ενδιαφέρεται για τη Γερμανία. Δεν γίνεται διαχωρισμός δηλαδή, έτσι, δεν υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός μεταξύ του Έλληνα φοιτητή και του Γάλλου, του Ιταλού κλπ. Σίγουρα σε μια συνέντευξη θα πρέπει να ερωτηθεί για την κρίση στην Ελλάδα. Σίγουρα. Και εκεί δίνουμε κι εμείς καλές συμβουλές πώς να αντιμετωπίσουν τέτοιες δύσκολες ερωτήσεις. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Αντωνίου. Είδατε, λέει, για την κρίση στην Ελλάδα. Τι λέει το πολιτικό σύστημα? Να αρχίσουμε με την κυρία Κοκολιού. Εσείς τι θα λέγατε για την κρίση στην Ελλάδα? Ποιος φταίει? Φταίνουν οι φοιτητές οι οποίοι αναγκάζονται να πάνε στο εξωτερικό για να βρουν δουλειά? Όχι, βέβαια. Ή φταίμε εμείς όσοι πολιτικολογούμε ή συμμετέχουμε στα της πολιτικής? Διότι κάποτε η πολιτική ήταν η τέχνη του εφικτού. Τώρα είναι του ανεφικτού. Φυσικά και για την κρίση, αν αναφέρεστε στην οικονομική, φταίνε οι πολιτικοί συνολικά, όπου διαχειρίστηκαν την οικονομία αυτής της χώρας όλα αυτά τα χρόνια. Δεν τίθεται καμία αμφιβολία σε αυτό. Και εδώ είχα πει αυτό που είπα και στην αρχή, είναι και το χρέος της γενιάς μας. Να μπούμε και να αλλάξουμε όλα αυτά τα πράγματα. Στη γενιά μας έχουν συντελεστεί εις βάρους εγκλήματα. Και το λέω αυτό. Πολλές φορές λέω ότι πρέπει να γίνουμε πατροκτόνοι εντός των εισαγωγικών. Οι γονείς μας, οι οποίοι μπήκαν σε αυτό το σύστημα, πήραν σύνταξη πολύ σύντομα. Φτάσαμε στο σημείο και λόγω της υπογεννητικότητας αλλά και της κακής διαχείρισης, το ασφαλιστικό σύστημα να καταρρεύσει και εμείς να κινδυνεύουμε, οι άνθρωποι, να μην πάρουμε ποτέ σύνταξη. Αν βρούμε δουλειά, να φτάσουμε και στο σύστημα της σύνταξης. Όλο αυτό το έλλειμμα της αγοράς εργασίας, εμείς το πληρώνουμε. Και φυσικά εμείς πρέπει να μπούμε και να το αλλάξουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, να έρθουμε ξανά στο θέμα μας. Κύριε Αγγελόπουλε. Τα ερωτήματα. Θυμάμαι καταρχήν το ερώτημα της κοπέλας. Παρακαλώ. Τα ερωτήματα περιμένουν και συγκεκριμένες απαντήσεις. Όχι γενικόλογα πράγματα. Μέχρι τώρα τα πάμε τα γενικόλογα. Ναι, μπράβο. Κάναμε και την κριτική για το παρελθόν. Μπράβο. Αφήστε το παρελθόν, γιατί τα παιδιά είναι το αύριο. Γιατί κουράστηκα κι εγώ. Εγώ να δεις πόσο κουράστηκα. Το τι έγινε και τα λοιπά. Εγώ ακούω εδώ πέρα πάντοτε φωτογραφία του από εδώ και πέρα. Τι μπορεί να γίνει? Παρακαλώ πολύ. Πιστεύουμε ότι μπορούν να γίνουν επενδύσεις στους οδικούς άξονες, στα λιμάνια, στις μαρίνες, στα τρένα, σε δημόσιες επιχειρήσεις οι οποίες πρέπει να αποκρατικοποιηθούν. Το πιστεύουμε αυτό? Ότι δεν χρειαζόμαστε, ας πούμε, κρατικές επιχειρήσεις? Εγώ θέλω να μου πείτε το εξής. Ένα λεπτό. Θέλω να μου πείτε το εξής. Θα σας πω αυτό που θέλω εγώ. Για πείτε, ναι, πώς θέλετε να απαντήσετε? Εγώ θα σας ρωτήσω και αν θέλει να απαντήσετε. Έτσι. Και αν δεν απαντήσετε, κρίνεστε. Είναι συγκεκριμένο αυτό που ρωτάνε.
Τι θα κάνετε και αυτή η γενιά. Ναι. Δεν είναι το θέμα να κάνουμε λιμάνια. Λιμάνια να κάνουμε. Κουμπί δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει μαγικό κουμπί. Όπως καταστράφηκε η χώρα σε 30 χρόνια, δεν μπορεί σε μία μέρα να φτιαχτεί. Από την επόμενη μέρα όμως που θα εκλεγεί μία νέα κυβέρνηση, πρέπει, αν είναι δυνατόν, να υπάρξει ένα σταθερό, φορολογικό, ασφαλιστικό, εργατικό και πολεοδομικό σύστημα, όχι 50 τόμων, αλλά 50 σελίδων. Να ξέρει ο εργαζόμενος, αλλά να ξέρει και ο επιχειρηματίας τι πρέπει να πληρώσει τέλος του χρόνου, στις αρχές του χρόνου. Να μην έχουμε 5, 6, 7 φορολογικά νομοσχέδια κατ' έτος. Όχι αλλάζει η κυβέρνηση, αλλάζει ο Γενικός Γραμματέας, κύριε Χαρταβέλλου. Και ο καθένας κάνει τα δικά του. Πώς είναι το όνομά σου, πάμε? Νίκος λέγομαι. Ο Νίκος. Εγώ θα ήθελα... Ελάτε, με συγχωρείτε. Ακούς. Λένε διάφορα. Οι τρεις πολιτικοί. Σε καλύπτουν αυτά που λένε ή σε αφήνουν πάλι σε ερωτηματικά? Εγώ θα ήθελα να αναφερθώ όχι τόσο στις επιπτώσεις της ανεργίας, οι οποίες είναι και χρηματοοικονομικές, οι οποίες είναι και ψυχολογικές, οι οποίες βαραίνουν και το άτομο, αλλά κυρίως στα αίτια που προκαλούν την ανεργία. Και αφορούν δύο άξονες. Το ένα είναι το ακαδημαϊκό κομμάτι, το ότι είναι αδιανόητο νέοι ακαδημαϊκοί πολίτες να βγαίνουν από ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα της χώρας και να μην έχουν επαγγελματικά δικαιώματα. Μπορώ να αναφέρω συγκεκριμένα παραδείγματα. Το τραγικό είναι, ας πούμε, η νοσηλευτική ΑΕΗ. Δεν έχει επαγγελματικά δικαιώματα και το ΤΕΙ έχει. Άρα, τι προσδοκούμε εμείς από αυτό το νέο επιστήμονα? Αυτό είναι το ένα κομμάτι, το ακαδημαϊκό. Το δεύτερο είναι το βαθύτατα πολιτικό. Ακούω για επενδύσεις. Εγώ θα σας πω ότι τα 2 τελευταία χρόνια αναλογιστικές μελέτες δείξανε ότι το 60%, γιατί είμαι οικονομολόγος, το 60% των πωλήσεων, του τζίρου δηλαδή, μιας εταιρείας, είναι ΦΠΑ, φόρος μισθωτών υπηρεσιών, χαράτσι στη ΔΕΗ, εργοδοτικές εισφορές, φόρος αλληλεγγύης κτλ. Αναφερόμαστε στις μεγάλες επενδύσεις. Όταν 250.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις, που είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας, δεν μπορούν να λειτουργήσουν, πώς προσδοκούμε να φέρουμε τη μεγάλη ξένη επένδυση? Ερώτημα λοιπόν στον Νίκο μας. Νίκος, έτσι. Ναι, παρακαλώ. Οικονομολόγος, τελειώνεις πότε? Πρώτα ο Θεός ορκίζομαι. Άντε, μπράβο, το καλό. Τι θα κάνεις, θα μείνεις εδώ, θα παλέψεις εδώ, θα αρχίσεις? Θα παλέψω εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση. Γιατί λες δεν υπάρχει περίπτωση? Δεν υπάρχει, γιατί δεν ταιριάζει. Που το λες, να σας μιλήσω ειλικρινά, έτσι. Ναι. Δεν ταιριάζει και στην ιδιοσυγκρασία μου. Δεν ταιριάζει και στην ιδιοσυγκρασία. Να σηκωθείς να φύγεις? Να σηκωθώ να φύγω. Θα αντιμετωπίσω δυσκολίες με ένα κρατικοδίαιτο κράτος, το οποίο τα 30 τελευταία χρόνια το μόνο που το αποσχολούσε είναι να παράγει νέους δημοσίους υπαλλήλους. Είναι δεδομένο αυτό, δεν έχω πρόβλημα. Αλλά θα παλέψεις από εκεί και πέρα, όμως στα δεδομένα που υπάρχουν. Δώσε στον Λιβδάνο σου που δεν έχουμε ακούσει καθόλου. Yes. Εσύ είπαμε? Παύλος λέγομαι. Και κάνεις τι είπαμε, τελειώνεις? Μηχανολόγος, είμαι δεύτερο έτος. Μηχανολόγος στο Πολυτεχνείο. Ναι. Ξέρεις ότι υπάρχουν πάρα πολλοί μηχανολόγοι που είναι άνεργοι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Το ξέρω. Πάρα πολλοί, χιλιάδες. Θα γίνεις και εσύ λοιπόν από αυτούς ή θα ψαχτείς έξω? Εγώ δεν θα ψαχτώ έξω σαν πρώτη επιλογή. Εννοείται ότι μόλις τελειώσω θα ψάχνω να βρω μια δουλειά. Και πιστεύω ότι υπάρχει το φεύγω για το εξωτερικό και το με διώχνουν. Γιατί Ωραία, άλλο να φεύγεις σαν επιλογή και άλλο να σε διώχνουν. Άλλο θέλω και άλλο με διώχνουνε. Και ναι, θα ήθελα να κάτσω να υποστηρίξω την Ελλάδα. Σε διώχνουνε, νιώσεις ότι σε διώχνουν όμως? Άμα δεν σε υποστηρίζει και η χώρα σου να σε βοηθάει, σε διώχνουν. Έχεις αυτό το συναίσθημα? Ναι, έχεις ότι δεν βοηθείς από πουθενά, Τι θα ήθελε ο φίλος μας, τι θα ήθελε σαν βοήθεια? Αυτή είναι μια αμφίδρομη σχέση. Ναι. Τι θα ήθελες από εμάς που είμαστε μια νέα γενιά ανθρώπων, τι περίμενες να πούμε ή να φτιάξουμε από αύριο ή μεθαύριο για να τροποποιηθεί η σημερινή άσχημη πραγματικότητα? Θα ήθελα καταρχάς να ενδιαφέρεστε για την παιδεία και για τα νέα παιδιά, γιατί και στο πανεπιστήμιο το βιώνω, δηλαδή, ναι, υπάρχει κρίση, αλλά ας πούμε δεν έχουμε υλικά για εργαστήρια, να κάνουμε τα εργαστήριά μας. Ή δεν παίρνουμε τα βιβλία μας όλα. Δηλαδή δεν επενδύει η χώρα σε εμάς. Τα παιδιά μου πηγαίνουν δημοτικό και δεν έχουν βιβλία ακόμα. Και υπουργός που δεν έδωσε βιβλία είναι υπουργός ανάπτυξης για τη χώρα. Είναι φασοκομωδία δηλαδή, έτσι. Η κοπέλα δεν έδωσε βιβλία στα παιδιά και έχουμε Μάιο μεθαύριο και την κάναμε υπουργό αναπτύξεως. Εντάξει. Είναι και αυτή με άποψη. Επιβραβεύτηκε. Κύριε Χαρδαβέλα, συγγνώμη. Παρακαλώ, παρακαλώ. Νομίζω ότι υπάρχουν δύο απόψεις οι οποίες συγκλίνουν. Καταρχάς, πιστεύω ότι δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να κάνουμε το διαχωρισμό μεταξύ αυτών που θέλουν να φύγουν και αυτών που θέλουν να μείνουν.
Ξέρετε, στα τέλη της δεκαετίας του 80 δεν υπήρχαν μεταπτυχιακά στην Ελλάδα πάρα πολλά, ελάχιστα. Όσοι θέλαμε να προχωρήσουμε σε μεταπτυχιακές σπουδές, φεύγαμε στο εξωτερικό. Εγώ έφυγα λοιπόν μια μέρα στο εξωτερικό και γύρισα μετά από 15 χρόνια, αφού είχα γίνει εκεί καθηγητής. Αυτό δεν ήταν επιλογή, ήταν ανάγκη για κάποιον ο οποίος ήθελε να σπουδάσει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν συμβαίνει κάτι ανάλογο. Δεν υπάρχει εργασία. Δεν υπάρχει εργασία για αυτούς οι οποίοι θέλουν να μείνουν, ακόμη και για αυτούς που θέλουν να φύγουν γιατί δεν βρίσκουν δουλειά. Πώς τους στηρίζει η κοινωνία, πώς τους στηρίζει η ελληνική πολιτεία. Αυτό είναι το τεράστιο. Μιλήσατε προηγουμένως, γιατί πιστεύω ότι συνδέονται αυτά τα οποία είπατε. Μιλήσατε προηγουμένως από μια πλευρά ότι δεν έχουμε επαγγελματικά δικαιώματα. Ξέρετε, επαγγελματικά δικαιώματα τα χτίσαμε σιγά σιγά και μετά τα γκρεμίσαμε. Επαγγελματικά δικαιώματα, ενώ θα μπορούσε να δώσει το ελληνικό κράτος, δεν έδωσε γιατί τα χρησιμοποίησε μέσα από συντεχνιακές διαδικασίες εξυπηρέτησης συμφερόντων. Και εδώ μιλάω διαχρονικά για τις πολιτικές ευθύνες των του Υπουργείου Παιδείας ή των Υπουργών Παιδείας. Από την άλλη πλευρά όμως, όταν θα έρθουμε να πούμε έχουμε πτυχιούχους, πώς στηρίζει η κοινωνία. Ξέρετε ότι αν απαξιώσουμε τα ελληνικά πανεπιστήμια, ο κ. Αντωνίου το είπε, τα ελληνικά πτυχία θεωρούνται ισχυρά ευρωπαϊκά πτυχία στο εξωτερικό. Θέλω να σας θυμίσω τι έχει γίνει τα τελευταία 2 χρόνια για τα πτυχία των ελληνικών πανεπιστημίων. Πόσο λάσπη έπεσε στα ελληνικά πανεπιστήμια, στον τρόπο που δουλεύουν, στον τρόπο που παράγουν και όταν ερχόμαστε αντί να θεωρήσουμε ότι έγινε μια επένδυση, όχι αρκετή, θα πρέπει να επενδύσουμε στη γνώση. Γιατί αν υπάρχει μια διέξοδος από την κρίση ορατή, δεν μπορεί να έρθει παρά μόνο μέσα από την παιδεία. Όταν λέω παιδεία, μέσα από την επένδυση, σοβαρή επένδυση που θα κάνει το ελληνικό κράτος στα παιδιά τα οποία πηγαίνουν στα πανεπιστήμια και κατόπιν στα παιδιά τα οποία βγαίνουν από τα πανεπιστήμια στην αγορά εργασίας. Αν έχουμε πολιτικούς μηχανικούς, πολλούς, έχουμε καλούς πολιτικούς μηχανικούς. Γι' αυτό και βρίσκουν δουλειά. Έχουν καλούς γιατρούς, γι' αυτό και βρίσκουν δουλειά στο εξωτερικό. Το ζήτημα λοιπόν είναι πώς συνδέουμε, όχι με την παραγωγή, πώς συνδέουμε με μια αγορά εργασίας που αυτή τη στιγμή είναι νεκρή στην Ελλάδα. Γιατί δεν υπάρχει ανάπτυξη. Τι γίνεται εδώ? Και να προσθέσω κάτι. Η ευθύνη της πολιτείας είναι να δίνει τη δυνατότητα, όταν θα υπάρχουν άλλες ανάγκες στην αγορά εργασίας, να υπάρχει η μετακπαίδευση, η διαβίου μάθηση. Ο πολιτικός μηχανικός να εξειδικεύεται σε κάτι άλλο παρεμφερές με το αντικείμενό του, ώστε να μπορέσει να βρει δουλειά. Λοιπόν. Και αυτό είναι σημαντικό στις πιο μεγάλες ηλικίες. Έχω 3 σημαντικά μηνύματα από ανθρώπους οι οποίοι σπούδασαν εδώ και έχουν φύγει στο εξωτερικό. Ο Διονύσης λέει ότι είχε 3 επιχειρήσεις στην Ελλάδα, απασχολούσε 18 άτομα, έχασε $500.000 ευρώ και χρωστά άλλα τόσα. Έχει φύγει στην Ισπανία για να καλύψει τα κενά του και τα χρέη του. Όχι γιατί υπάρχουν στην Ισπανία δουλειές, αλλά μπορεί να ζει κανείς σαν άνθρωπος και να έχει τα βασικά είδη ανάγκης και σε χαμηλότερες τιμές. Και καθημερινά γνωρίζει Έλληνες επιστήμονες που πολλούς από αυτούς τους έχει βοηθήσει για να προετοιμαστούν στη νέα του ζωή εκεί. Η Ματίνα, 27 ετών, καλησπέρα από την Κωνσταντινούπολη. Εγώ αυτό που θα ήθελα να θίξω είναι πως από το 2009, οπότε και ξεκίνησε το ελλαδικό πρόβλημα, πάνω από 2.000 άτομα έχουν έρθει για μετεγκατάσταση στην Κωνσταντινούπολη, οι περισσότεροι νέοι και με πανεπιστημιακή εκπαίδευση. Υπάρχει πληθώρα βιογραφικών που έρχεται καθημερινά τόσο στο Πατριαρχείο όσο και στα ομογενειακά πόρταλ που έχουμε ήδη εδώ. Το θέμα είναι πώς η αντιστροφή του κύματος μείωσης του ελληνικού πληθυσμού είναι καλό. Και αν δείτε, λέει, τα βιογραφικά που μας έρχονται καθημερινά, θα εντυπωσιαστείτε. Στελέχη εταιριών, μάστερ, μεταπτυχιακά, ό,τι μπορεί κανείς να φανταστεί. Σε μια Τουρκία η οποία είναι σε ανάπτυξη, έτσι, καλπάζει. 8%. Δύναμη της περιοχής, έτσι. Και ο κύριος Ανδρέας Κωνσταντινίδης, ο οποίος είναι στο King's College του Λονδίνου, τους τελευταίους 3 μήνες μετακόμισε στην Βρετανία, ενώ 3 συγγενείς του πήγαν στη Γερμανία και ο ένας ακόμα, ο αδελφός του, είναι στην Αμερική. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά είναι τα νέα. Έρχομαι πάλι εδώ. Με ενδιαφέρει πιο πολύ η πιτσιρικάς από εσάς. Το έχετε καταλάβει. Και εμάς το ίδιο. Το έχετε καταλάβει, φαντάζομαι. Η Ισπανία έχει 30% ανεργία όμως, που πάνε οι Έλληνες. Δεν νομίζω ότι πάνε σε παράδεισο. Λοιπόν. Ναι, αλλά έχει παραγωγή που εδώ εμείς δεν έχουμε. Αντιθέτως, ό,τι υπάρχει ακόμα και σε επίπεδο βιοτεχνικής παραγωγής, όχι βιομηχανικής, πάμε να το ξεριζώσουμε, έτσι. Ακόμα και στον πρωτογενή τομέα της οικονομίας. Ακόμα και στον πρωτογενή τομέα της οικονομίας δεν έχουμε σχέδιο. Ενώ θα μπορούσαμε να είμαστε το περιβόλι της Ευρώπης. Πάμε στη Γενέβη αμέσως τώρα. Ένα λεπτό παρακαλώ πολύ. Πάμε στη Γενέβη αμέσως τώρα. Είναι η κυρία που έχουμε στο Skype αυτή τη στιγμή την εικόνα από τη Γενέβη, έτσι. Για πέστε μας. Καλησπέρα σας καταρχήν. Καλησπέρα σας. Είστε η κυρία...
Κυρία Μπουζέκα και κυρία Ανδριανάκη. Πολύ ωραία. Εσείς εργάζεστε εκεί ήδη στη Γενέβη? Εργαζόμαστε, έχουμε ανέβει και ασχολούμαστε με την έρευνα. Είστε γιατρίνες και οι δύο από ό,τι ξέρω. Ναι. Ωραία. Γιατί φύγατε από την Ελλάδα και πότε φύγατε? Φύγαμε, να ξεκινήσω, πριν 1 χρόνο περίπου. Ναι. Και ο απλούστατος λόγος ήταν διότι, όπως τα ξέρετε όλοι, για να κάνει κάποιος ειδικότητα στην Ελλάδα πρέπει να περιμένει πάρα πολλά χρόνια. Είναι αυτό που λέγατε εσείς. Που είχε πει και κάποια άλλη κυρία στο πλεκτό. Και φυσικά δεν μπορούμε να περιμένουμε τα καλύτερα μας χρόνια, να τα χάσουμε περιμένοντας. Είστε καλά εκεί? Ναι, είμαστε αρκετά καλά. Σίγουρα και εδώ υπάρχουν αρκετές δυσκολίες και εδώ πρέπει να προσπαθήσουμε αρκετά. Και υπάρχουν και αρκετοί Έλληνες οι οποίοι έχουν έρθει να βρουν δουλειά. Υπάρχουν, λέω, και αρκετοί Έλληνες που έχουν έρθει να βρουν δουλειά, έτσι. Νομίζω ότι είναι μια ακμάζουσα κοινότητα, η ελληνική κοινότητα στη Γενέβη. Ναι, η κοινότητα στη Γενέβη είναι πολύ μεγάλη και συνεχίζει και αυξάνεται. Και ειδικά εδώ στο νοσοκομείο βρίσκουμε καθημερινά νέους συναδέλφους. Για πέστε μου κάτι όμως, δύο κοπέλιες, τώρα 2 γιατρίνες επιστημόνισσες. Το σχέδιό σας, το μελλοντικό ποιο είναι? Να μείνετε εκεί και να εγκατασταθείτε εκεί και να δουλέψετε εκεί και να κάνετε εκεί οικογένεια, ή το όνειρό σας είναι να περάσετε εκεί κάποια χρόνια, να κάνετε την έρευνά σας και μετά να γυρίσετε στην Ελλάδα? Σίγουρα το ιδανικό, αν μπορώ να μιλήσω για μένα, νομίζω και η Αγγελική το ίδιο αισθάνεται, θα ήταν να κάνουμε την έρευνά μας και την ειδικότητά μας, αν μπορούμε, στο εξωτερικό και φυσικά να γυρίσουμε στην Ελλάδα. Έχουμε και οικογένειες, οι φίλοι μας. Θα θέλαμε να γυρίσουμε στην Ελλάδα, να προσφέρουμε και στην χώρα μας. Όμως, έτσι όπως το λέτε, υπάρχει και ένα αλλά. Ξέρετε, κύριε Χαρδαβέλα, λένε ουδέν μονιμότερον του προσωρινού. Γιατί αυτά τα έχουν πει και πολύ πριν από εμάς και τελικά μείναν έξω 10-20 χρόνια ή και μια ζωή. Άρα μπορεί να συμβεί αυτό και με εσάς, εννοείται. Ναι. Δεν θέλουμε να το πιστεύουμε. Να σας ρωτήσω κάτι. Πώς και αποφασίσατε να πάτε σε μια χώρα η οποία δεν είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Είναι καλύτερα τα λεφτά? Είναι εκτός ζώνης ευρώ, έχει το φράγκο, είναι ουδέτερη χώρα? Έχουμε το ελβετικό φράγκο και όντως είναι αρκετά ουδέτερη σε σχέση με τις υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αν και επηρεάζεται, είναι σε 3 τομείς, έτσι, λίγο Γερμανία, λίγο Ιταλία, λίγο Γαλλία. Έτσι ακριβώς, ναι. Ο βασικός λόγος ήταν ότι έχουμε έναν εξαιρετικό καθηγητή, τον κύριο Ποναρά, ο οποίος είναι Έλληνας, έχει 35 χρόνια στη Γενέβη, αλλά παρόλα αυτά δεν ξεχνάει τους Έλληνες και ήδη τους νέους επιστήμονες που χρειάζονται και βοήθεια στην αρχή. Δεν σας βλέπω και πολύ να θέλετε να γυρίσετε πίσω. Κοιτάξτε, και να θέλουμε να γυρίσουμε τώρα και αύριο να μου πείτε ελάτε, άμα δεν έχω μια θέση να ξεκινήσω εκεί, να κάνω είτε την ειδικότητά μου, είτε σε ένα ερευνητικό πρόγραμμα, τι να έρθει να κάνει η κοπέλα εδώ? Πώς να έρθω? Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κορίτσια. Γεια σας. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Εδώ, σε εσάς τώρα. Θα σας κάνω ένα ερώτημα σε όλους και θα απαντήσετε ο καθένας με τη σειρά του. Ξεκινήσω με την Μαρκέλα. Τις ελπίδες για το μέλλον σου, πού τις εναποθέτεις περισσότερο? Στην πολιτική, στην οικογένεια ή στον εαυτό σου? Στον εαυτό μου και κατ' επέκταση στους συνομιλίκους μου. Πιστεύω ότι όλοι μας πρέπει να πράξουμε για το σύνολο, ο καθένας μας ξεχωριστά για το σύνολο. Και πιστεύω πως αν το θέλουμε πολύ, κάποια στιγμή στο μέλλον μπορεί και να τα καταφέρουμε. Δώσε εκεί δίπλα που μέχρι τώρα έχει πει κουβέντα. Τώρα θα απαντήσει, δεν υπάρχει περίπτωση να απαντήσει. Ναι, και εγώ στον... Ή και θα ρωτήσει. Και εγώ στον εαυτό μου θα έλεγα, γιατί πιστεύω ότι ο καθένας μόνος του, άμα το θέλει, μπορεί να παλέψει. Ο καθένας μόνος του. Και είναι λίγο εγωιστικό, γιατί ο Μακρυγιάννης έχει πει να μην μένουμε στο εγώ, αλλά να μένουμε στο εμείς. Αυτό έχουμε ξεχάσει από την Ελλάδα. Όλο παρενέσεις μου. Τι λένε οι Κινέζοι, τι λέει ο Μακρυγιάννης, καλά. Είναι διαβασμένο το παιδί. Όχι, απλά πιστεύω ότι ο καθένας μόνος του πρέπει να πάρει απόφαση ότι πρέπει να αλλάξουμε το μέλλον. Εγώ συμφωνώ απόλυτα με τη Μαρκέλα. Και εσύ με τον εαυτό σου, στον εαυτό σου στηρίζεσαι? Και στους συνομήλικους μου. Και στους γονείς σου? Συνομήλικους. Στους συνομήλικους σου? Ναι. Πώς το εννοείς αυτό, για να καταλάβω? Γιατί ξέρεις κάτι, μου κάνει εντύπωση μέχρι τώρα δεν έχω ακούσει καθόλου οικογένεια και δεν έχω καθόλου ακούσει πολιτική. Δηλαδή, όλοι λέει στον εαυτό μου και στους φίλους μου. Στον εαυτό μου και στους φίλους μου. Για πες μου,
Πώς το εννοείς αυτό στους φίλους, δηλαδή πώς οργανώνεστε, είστε παρέα, προχωράτε μαζί, κάνετε δουλειά μαζί, τι? Ναι, επειδή πιστεύω ότι όλοι λίγο πολύ έχουμε περάσει τα ίδια, ξέρουμε, τα βλέπουμε τα προβλήματα μπροστά μας και αν αύριο μεθαύριο εμείς περάσουμε στην πολιτική, τότε θα ξέρουμε ίσως να αντιδράσουμε. Αντιδράσετε καλύτερα. Ναι, να πάρετε ίσως καλύτερες αποφάσεις. Ναι. Κάπως έτσι. Έτσι. Για να πάμε εκεί πέρα στον Νίκο. Εγώ θεωρώ ότι είναι συνάρτηση και των τριών. Συνάντηση και των τριών. Σίγουρα. Η οικογένεια είναι ο πρώτος φορέας κοινωνικοποίησης του ατόμου, επομένως επιδρά και στη διαμόρφωση του χαρακτήρα του ανθρώπου και σίγουρα η πολιτική θέτει το πλαίσιο και το νομικό αλλά και το θεσμικό πάνω στο οποίο οφείλεις να κινηθείς. Επομένως είναι συνάρτηση και των τριών, κατά τη δικιά μου ταπεινή άποψη. Ο Φιλαράκος εκεί πέρα του Πολυτεχνείου. Εγώ πιστεύω, θα ήθελα, βασικά αυτό που θα ήθελα είναι να υπήρχε ελπίδα στην πολιτική, γιατί... Αλλά εντάξει, βλέποντας νέους ανθρώπους, κάπως είναι καλύτερα τα πράγματα. Δηλαδή αυτό που λες εννοείς ότι μέχρι τώρα στο πολιτικό σύστημα, όπως έχει διαμορφωθεί, δεν έχει καμία ελπίδα, αλλά... Μακάρι να μπορούσα να είχα Μακάρι ελπίδα να στο έχεις, δεν πολιτικό έχεις σύστημα. όμως, αλλά βλέποντας κάποιους νέους ανθρώπους να μπαίνουν με όρεξη, με όνειρα και χωρίς να είναι φθαρμένη πολιτική, λες ότι κάτι μπορεί να αλλάξει, άρα μπορεί να έχουμε ελπίδα να σε βοηθήσει το πολιτικό σύστημα για τη ζωή σου. Εγώ με τη σειρά μου θα συμφωνήσω με τον Νίκο. Πιστεύω ότι η οικογένεια παίζει πρωταρχικό ρόλο για μας, γιατί αν φτάσαμε εδώ το οφείλουμε στην οικογένειά μας. Δεύτερον, πιστεύω ότι πρέπει να τονίσουμε λίγο το εγώ, όχι με τον εγωιστικό χαρακτήρα, αλλά με το χαρακτήρα του αυτόνομου. Δηλαδή ότι ο κάθε άνθρωπος ξεχωριστά πρέπει να πιστεύει στον εαυτό του και να το παλέψει. Δηλαδή, αν μου λέγατε εμένα, θα ήθελα να πάρω ένα καλό πτυχίο, να κάνω ένα καλό μεταπτυχιακό και να παλέψω με αξιώσεις, να βρω μια καλή δουλειά. Και σίγουρα το πολιτικό σύστημα, θέτοντας κάποιους όρους, είτε κοινωνικούς είτε πολιτικούς, είτε θα με βοηθήσει, είτε θα με κάνει να αλλάξω και να πάψω και να είμαι αισιόδοξος, που ελπίζω να μην το κάνω ποτέ. Πολύ ωραία. Πες και εσύ και μετά πάμε κάπου άλλο. Θα συμφωνήσω και εγώ με τα παιδιά, γιατί θεωρώ πως και τα τρία είναι συνυφασμένα μαζί. Και εγώ πρέπει να πάρω τα καλύτερα εφόδια, είτε με μεταπτυχιακό, ό,τι περισσότερο μπορώ να κάνω για να βγω πιο δυνατό στην αγορά εργασίας. Αλλά θεωρώ ότι η πολιτική ό,τι έχει να προσφέρει αυτή τη στιγμή, το έχει προσφέρει. Πρέπει να έρθουν νέα άτομα που να βοηθήσουν και αυτά που έχουν δει τα προβλήματα και να βοηθήσουν όλοι μαζί. Και να ξεκινάει από Η γενιά της πολιτικής, μάλλον. Η συγκεκριμένη γενιά, ναι. Και όπως είπε κάποιος, η λεγόμενη γενιά του Πολυτεχνείου, η οποία εξακολουθεί και παίζει ένα ρόλο και κάπου έδωσε. πρέπει να τελειώσει αυτή η ιστορία. Από ό,τι φαίνεται. Μα εξακολουθεί. Δηλαδή έχει βάλει μια θηλιά στο σύστημα, να πούμε, στην εργασία, στην πολιτική, στους θεσμούς. Πάντως δεν την έβαλαν από μόνοι τους. Κάποιοι τους ψήφισαν. Αυτό πρέπει να το θυμόμαστε. Δηλαδή η δημοκρατία δεν έχει αδιέξοδα. Εμείς ψηφίζουμε. Γι' αυτό και συμφωνώ ότι κυρίως η ευθύνη είναι προσωπική. Αυτή η ιστορία που Εμείς σας πω, με ψηφίζουμε. τη γενιά του Πολυτεχνείου, όπου ηλικιακά είμαι και εγώ εκεί Κοντά πέρα είσαστε. Κάθε φορά αισθάνομαι την ανάγκη να απολογηθώ. Αλλά από την άλλη πλευρά δεν έχω κανένα λόγο να απολογηθώ και να απολογηθώ για μια ολόκληρη γενιά, γιατί αυτή η γενιά, όπως όλες οι γενιές, είχε τα καλά της, είχε και τα κακά της. Δεν ήταν μόνο κακοί άνθρωποι στη γενιά του Πολυτεχνείου, ήταν και πάρα πολλοί καλοί Έλληνες που προχωρήσαν αυτή τη χώρα. Άρα λοιπόν αυτό το τσιτάτο, η γενιά του Πολυτεχνείου και η γενιά του Πολυτεχνείου μας έφερε εδώ πέρα που μας έφερε, εγώ το απορρίπτω, όχι γιατί είμαι της γενιάς, αλλά γιατί είναι έτσι τα πράγματα. Πάμε στο Skype. Λοιπόν, να δούμε τώρα, να συνδεθούμε με τη Σταυρούλα Γιαννούτσου, μία από τις μικρότερες σε ηλικία στη Νέα Δημοκρατία, η οποία είναι ψυχολόγος και υποψήφια βουλευτής Ημαθίας με τη Νέα Δημοκρατία. Να τη δούμε. Σε μισό λεπτάκι θα την έχουμε. Ωραία. Πάντως, είναι η μικρότερη υποψήφια βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Μεταξύ των άλλων, πάντως, έχουν έρθει κάτι ωραία μηνύματα του τύπου. Η κυρία μου φαίνεται πολύ πιτσιρίκα εδώ πέρα, πάρα πολύ μικρή. 26. 26. Να το. Είναι αγενές να ρωτάω την ηλικία σας, αλλά φαίνεστε πάρα πολύ. Είναι σε ηλικία που δυσκολεύει να την πω. Είναι σε ηλικία που μπορεί να τη λέει την ηλικία. Και εσείς είστε πάρα πολύ νέα, κυρία Λιγιζάκη. Εγώ δεν είμαι τόσο νέα. Είστε πολύ νέα. Λέγε. Λοιπόν, αλλαγή λέει και αλλαγή επί της ουσίας, εσείς που είστε νέοι πολιτικοί, να κάνετε το ΜΕΣ. Και ένα άλλο το οποίο είναι ενδιαφέρον, η πολιτική λέει, ρε παιδιά δεν φέρνει μεροκάματα. Πώς θα τα εξασφαλίσετε στους νέους? Πώς θα τα... Στους απέναντί σας, τι θα τους πείτε? Δημιουργώντας προϋποθέσεις για την πραγματική οικονομία να βγάλει μεροκάματο. Τελείωσε το πάρει στο δημόσιο, παιδιά. Πρέπει να το καταλάβουν. Το όνειρο του μέσου Έλληνα να διοριστεί, να αράξει και μετά να πάρει το περίπτερο του ξαδέρφου μας, να του πάρει αυτό το μεροκάματο, τελείωσε. Σήμερα η πολιτική βάζει μόνο προϋποθέσεις για να μπορεί ο άλλος να βγάλει μεροκάματο και να δώσει και μεροκάματο. Μάλιστα. Την έχουμε στο Skype την κυρία ψυχολόγο. Σε ένα λεπτό. Επειδή λοιπόν θα μας φτάνουμε στο τέλος,
Θα μιλήσετε, κυρία Λιγιζάκη. Σας βλέπω. Είσαστε έτοιμοι να μπείτε. Θα το πω πολύ σύντομα. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι ότι είναι πραγματικά παράδοξο η χώρα μας να είναι μια χώρα ηλιόλουστη, με πάρα πολλά αξιοθέατα. Αν θέλετε, η πιο όμορφη χώρα της Ευρώπης. Λοιπόν, με απίστευτους ορυκτούς πόρους, ορυκτό πλούτο απίστευτο, το λένε όλοι. Λοιπόν, έχει τόσες δυνατότητες. Θα πάμε μαζί. Με χρυσορυχεία που τα πουλήσαμε. Δεν πουλήσαμε το χρυσό, τα χρυσορυχεία πουλήσαμε. Και εσείς κάνετε 3 χρόνια στην έρευνα. Τα ξέρω καλά τα θέματα. Κατά τη γνώμη μου, το πρόβλημα το ελληνικό δεν είναι η οικονομική κρίση. Είναι η βαθιά ηθική και πολιτική κρίση. Και αξιακή. Κρίση αξιών. Δεν έχουμε οικονομική μόνο. Εγώ, να σας πω κάτι, εσάς τους τρεις εδώ πέρα, τους νέους πολιτικούς, σας θεωρώ κάτι μεταξύ Δον Κιχώτιδες, Δον Κιχώτης, κάτι μεταξύ έτσι ανθρώπων οι οποίοι... Ζούμε στην αγορά κάθε μέρα, κύριε Χαρταβέλα. Κύριε Χαρταβέλα, το είπαμε πριν. Υπάρχουν τρόποι τους οποίους μπορούμε να τους απαριθμίσουμε. Δηλαδή, είπαμε πριν το ότι πρέπει να γίνει με τις επενδύσεις. Σας είπα ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα, το οποίο το ανέφερε και από το Skype η κοπέλα. Δεν είναι δυνατόν να θέλεις 2 χρόνια να βγάλεις μια άδεια. Είναι τόσο απλή η διαδικασία. Αλλά πρέπει να τα δώσεις. Μπορούμε να κάνουμε φοροαπαλλαγές. Να κάνουμε σύνδεση με την κυρία Γιαννούτσου. Απλούστευση διαδικασιών χρειαζόμαστε. Να κάνουμε σύνδεση με την κυρία Γιαννούτσου. Δεν μπορούμε να συνδεθούμε καλά με το Skype. Δεν είναι καλή η ποιότητα του σήματος. Σας κάνουμε μια τηλεφωνική επικοινωνία με την κυρία Γιαννούτσου. Μας ακούτε? Σας ακούω, ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους σας. Είστε ψυχολόγος και υποψήφια της Νέας Δημοκρατίας, Μάλιστα, ναι. Είστε πολύ νέα κοπέλα από ό,τι μαθαίνω, πολύ νέα γυναίκα. Σωστό? Είμαι 30 χρονών. Μια χαρά είστε. Για πέστε μου, αναζητάμε λιγάκι και την ψυχολογία των νέων ανθρώπων, οι οποίοι βγαίνουν από τα πανεπιστήμια στην εποχή αυτή, βγαίνουν από το Λύκειο, παλεύουν για να κατακτήσουν την ελπίδα και την επιβίωσή τους. Οι περισσότεροι από αυτούς θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό. Εσείς, από τις επαφές που έχετε, μπορείτε να μας περιγράψετε την ψυχολογία των νέων ανθρώπων αυτής της ηλικίας, της ηλικίας δηλαδή των 18 με 25 περίπου? Ναι, βεβαίως. Είναι αλήθεια ότι υπάρχει μια φοβερή αβεβαιότητα και μια μεγάλη αγωνία για το μέλλον από τους νέους ανθρώπους και δυστυχώς δεν υπάρχει υποστήριξη κρατική για τα νέα παιδιά. Δεν υπάρχουν κίνητρα να μείνουν τα παιδιά αυτά εδώ. Και δυστυχώς πραγματικά είναι πολύ συνειδητοποιημένα αυτά τα παιδιά ότι θέλουν να φύγουν στο εξωτερικό και προτιμούν αυτό το δρόμο. Και το χειρότερο είναι ότι δεν είναι η προτεραιότητα μόνο η δουλειά. Είναι γενικότερα για μια καλύτερη ποιότητα ζωής που δεν τους εξασφαλίζει η χώρα μας. Είναι κίνητρο, είναι η διασφάλιση της αξιοκρατίας για την εξέλιξη. Επίσης, είναι κρίμα να ακούμε ότι προτιμούν οι νέοι μια θέση εργασίας με προοπτική καριέρα στο εξωτερικό παρά μια θέση στο δημόσιο ή στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα. Οι νέοι δυστυχώς είναι συνειδητοποιημένοι. Θέλουν να φύγουν γιατί νιώθουν αβοήθητοι από το κράτος. Νιώθουν ότι δεν υπάρχει κίνητρο να παραμείνουν εδώ πέρα. Αυτοί που έχουν πολύ μεγάλο πρόβλημα είναι οι γονείς των νέων. Οι νέοι δεν αντιμετωπίζουν τόσο μεγάλο πρόβλημα όσο οι γονείς αυτών των παιδιών που θα κληθούν να τα χάσουν. Θα κληθούν να απομακρυνθούν από τις οικογένειές τους, από τους φίλους τους. Οι γονείς του λοιπόν έχουν ένα τεράστιο πρόβλημα. Προς Θεού δεν θέλω να πω ότι δεν έχουν αυτά τα παιδιά. Καταλαβαίνω. Κάτι άλλο που θέλω να σημειώσω επίσης, σας ακούω, πείτε μου. Όχι, σημείο, κάτι να σημειώσετε επίσης. Για πέστε μου. Θέλω να προσθέσω το γεγονός ότι οι νέοι προκειμένου είναι σύνηθες αυτό το φαινόμενο και το βλέπω πολύ συχνά και στο γραφείο μου. Ένας νέος ο οποίος δεν μπορεί να εργαστεί, δεν μπορεί να δημιουργήσει οικογένεια και γενικώς είναι πολλά αυτά που θα έπρεπε να κάνει στην ηλικία του, αλλά δυστυχώς οι συνθήκες δεν του το επιτρέπουν. Ξέρετε, ποιος είναι δικαιολογημένος να μην τα κάνει αυτά στην ηλικία που πρέπει? Ένας πάσχων, ένας άρρωστος. Και εκεί έρχεται η κατάθλιψη. Η κατάθλιψη είναι ένα φαινόμενο το οποίο είναι μάστιγα και δεν είναι τυχαίο. Να ρωτήσω κάτι. Παρακαλώ. Κύριε Γιάννη, κάτι για να κλείσουμε. Εδώ πέρα πρέπει να έχουμε 7 παιδιά της ηλικίας των 18, 20, 22 χρονών, 23. Φοιτητές είναι όλοι, οι οποίοι άλλοι τελειώνουν σήμερα, φέτος, άλλοι του χρόνου κλπ. Εάν τα παιδιά θα ερχόντουσαν στο γραφείο σας και λέγανε ότι ξέρετε κάτι, κυρία Γιάννουτσου, εμείς τελειώνουμε και βγαίνουμε στη ζωή μεθαύριο, αλλά σε αυτή τη χώρα που δεν υπάρχει τίποτα σχεδόν, πού μπορούμε να ακουμπήσουμε, πού μπορούμε να στηριχτούμε, τι θα τους λέγατε? Εγώ θα έλεγα ότι αν κάναμε όλα τα πράγματα που είμαστε ικανοί να κάνουμε, θα μέναμε κατάπληκτοι από τον εαυτό μας.
Δεν είναι δικό μου αυτό, έτσι, είναι του Thomas Edison, αλλά είναι μια μεγάλη αλήθεια. Εγώ πιστεύω ότι δεν πρέπει να την αφήσουμε την Ελλάδα, γιατί είναι ο τόπος που αγαπάμε. Πιστεύω ότι όλοι οι Έλληνες λατρεύουμε την Ελλάδα και λατρεύουμε τον τόπο μας. Και που δεν άμα δεν υπήρχαν αυτές οι συνθήκες, δεν θα φεύγαμε ποτέ από αυτόν τον ευλογημένο τόπο. Αυτοί που πρέπει να συγκινηθούν ιδιαιτέρως είναι οι πολιτικοί μας και να βοηθήσουν και να δώσουν κίνητρα στους νέους, να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Και δεν μιλάω μόνο φυσικά, εννοείται πως δεν μιλάω για το δημόσιο, αλλά μιλάω και για τον ιδιωτικό τομέα. Κύριε Γιαννούτσου, και εσείς πολιτικός δεν είστε όμως? Όχι, προτίθεμαι να γίνω. Προτίθεστε να γίνετε. Λοιπόν, σχέδιο συγκεκριμένο, πέρα από τα ευχολόγια, καλό είναι, το λέμε και εδώ στο στούντιο. Υπάρχει συγκεκριμένο σχέδιο? Συγκεκριμένο σχέδιο για ποιο πράγμα? Για να υπερβούμε την κρίση, για να σταματήσουμε την εξαγωγή καλών μυαλών και ανθρώπων. Ιδίως αυτή τη δεδομένη χρονική περίοδο ακούτε πάρα πολλές, ακούτε το σχέδιο που έχει κάθε παράταξη για την επόμενη μέρα. Δεν θα πω κάτι περισσότερο. Πάντως υπάρχουν σχέδια, υπάρχουν ιδέες, υπάρχουν προοπτικές. Το θέμα είναι να υπάρχει όρεξη να υλοποιηθούν όλα αυτά. Και πραγματικά αυτή η όρεξη θα βρεθεί μόνο μέσα στους νέους. Κύριε Γιάννη, τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας. Καληνύχτα. Κλείνω με εσάς. Με τους πολιτικούς. Έχουν φύγει λοιπόν αυτοί που έχουν φύγει, μπορεί να φύγουν κι άλλοι. Τι νομίζω ότι μπορεί να γίνει για να τους πείσετε τώρα να γυρίσουν πίσω? Διότι η ζημιά έχει γίνει και θα είναι μεγαλύτερη πιθανότατα την επόμενη διετία, τριετία. Η αιμορραγία αυτή θα συνεχιστεί, είναι προφανές. Όσο τα πράγματα σε αυτή τη χώρα πάνε κατά διαόλου, τόσο περισσότερα παιδιά αυτά θα φεύγουν. Άρα λοιπόν ας δούμε την επόμενη μέρα, ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για να τους πείσουμε να γυρίσουν. Πολύ σημαντικό αυτό που λέτε. Πρέπει να υπάρξει από την επόμενη κυβέρνηση που θα προκύψει συγκεκριμένο πρόγραμμα προκειμένου να υπάρξει επένδυση σε προϊόντα εντάσσεως εργασίας και κεφαλαίου για να γυρίσουν όλα αυτά τα μυαλά τα οποία αυτή τη στιγμή είναι στο εξωτερικό, αλλά και για να μην χάσουμε και άλλους νέους. Πρέπει να κλείσουμε με αισιόδοξο μήνυμα και θα πιαστώ από αυτό που είπαν τα παιδιά, που εγώ πιο κοντά σε αυτούς αισθάνομαι. Δεν λογίζω τον εαυτό μου ως πολιτικό, όχι μόνο ηλικιακά. Κύριε Χαρδαβέλα, πρέπει να υπάρξει ξεκάθαρο σχέδιο και να κάνετε και μια επόμενη εκπομπή, θα συμβούλευα, μέσα στην κρίση, με δυνατότητες ευκαιρίας. Υπάρχουν πάρα πολλές καινοτόμες νεανικές επιχειρήσεις. Υπάρχουν clusters, υπάρχουν startups επιχειρηματικά. Υπάρχουν πολλοί νέοι άνθρωποι. Η Ελλάδα είναι πρωτοπόρα σε αυτό το πράγμα. Μου άρεσε πολύ αυτή η ιδέα. Που υπάρχουν προϊόντα εντάσσεως εργασίας σε ειδικές τεχνολογίες, τα οποία παλαιότερα δεν υπήρχαν. Τυχαίνει να γνωρίζω κάποιους τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν εταιρείες οι οποίες είναι στη Silicon Valley και τους ζητάνε να κάνουν συνεργασίες και επενδύσεις εκεί. Σε αυτούς τους Έλληνες εμείς πρέπει να ποντάρουμε και αυτούς πρέπει τα παιδιά τα οποία είναι στα πανεπιστήμια και όλοι εμείς να έχουμε ως πρότυπο. Πολύ ωραία. Καλή επιτυχία. Και εγώ θα πω και προς τα παιδιά αλλά και προς τους υποψήφιους, γιατί νομίζω ότι συγκλίνουμε σε κάτι. Προς τα παιδιά, ότι η μόνη ευχή που μπορεί να δώσει κάποιος για τα επόμενα χρόνια είναι να μπορούν να αξιοποιήσουν στο μέγιστο βαθμό τη γνώση που παίρνουν μέσα στα πανεπιστήμια. Είτε εδώ, είτε στο εξωτερικό. Εγώ δεν θεωρώ ότι είναι επιλογή και ανάγκη σε ορισμένες περιπτώσεις, αλλά δεν θεωρώ ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή κανένα στιγματισμός να πεις ότι δεν μπορώ να λειτουργήσω εδώ και πηγαίνω στο εξωτερικό. Μπορεί όμως κάποιος να σκεφτεί ότι αν με βοηθήσει η κοινωνία, αν με βοηθήσει η πολιτεία, θα μείνω, θα το παλέψω και θα αξιοποιήσω αυτά τα οποία μου έδωσαν τα πανεπιστήμια. Προς τους πολιτικούς κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή είναι νέα παιδιά. Σε αυτούς που ασχολούνται ή θέλουν διεκδικείται την ψήφο του ελληνικού λαού. Επομένως, υπάρχει μια πολιτική ταυτότητα. Έτσι. Άρα, επειδή στα πολιτικά κόμματα αυτή τη στιγμή, και αυτό πληρώνουμε, υπάρχει ένα πολύ παλιό υλικό. Και το έχουμε πληρώσει ακριβά. Να μην εκποιήσετε το νέο το οποίο φέρνετε σε ένα παλιό το οποίο θα θελήσει να σας απορροφήσει έτσι ώστε το σύστημα να παραμείνει το ίδιο. Αλλαγή πολιτικού προσωπικού σημαίνει αλλαγή πολιτικής κουλτούρας. Άρα ή πάμε όλοι με άλλη πολιτική κουλτούρα για να αλλάξουμε αυτό το παλιό το οποίο μας έφερε εδώ, γιατί με τα παλιά υλικά δεν φτιάχνουμε τίποτα καινούριο, ή από την άλλη πλευρά δεχόμαστε μία είσοδο στην πολιτική, με μία απορρόφηση από το πολιτικό σύστημα που και θα μας βουλιάξει ακόμη περισσότερο στην κρίση, αλλά κυρίως θα αποθήσει τα νέα παιδιά από οποιαδήποτε συζήτηση πλέον με την πολιτική. Πολύ ωραία, κύριε καθηγητά. Είστε πολύ ωραία αυτά που είπατε.
Κυρία Λεγγυζάκη. Λοιπόν, υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία μπορούν να γίνουν και πρέπει να γίνουν. Δεν χρειάζεται να τα πούμε, είπα μερικά συγκεκριμένα πράγματα. Δυστυχώς, οι πολλοί πολιτικοί και κόμματα έχουν καλές προθέσεις και αγνές προθέσεις. Ή τουλάχιστον λένε ότι τις έχουν στα προγράμματά τους. Το θέμα είναι ότι δεν γίνονται πράξεις αυτές οι προθέσεις. Άρα θα πρέπει να γίνουν πραγματικά πράξη τα προγράμματα τα οποία είναι όντως επικοδομητικά για τον τόπο. Και θα πρέπει, νομίζω, κατά τη γνώμη μου, ο λαός όταν θα πάει να ψηφίσει στις 6 Μαΐου, το είπα και πριν, να ψηφίσει όχι με το θυμικό, να ψηφίσει με τη λογική. Ποιος έχει πρόγραμμα και ποιος αυτό το πρόγραμμα έχει πρόθεση πραγματικά να το υλοποιήσει. Πολύ σωστά. Και Αγγελόπουλη με εσάς και μετά ο Χάρης έχει να μας πει κάτι πολύ ενδιαφέρον εδώ πέρα από ό,τι βλέπει, από τις επαφές που έχει με τον κόσμο. Ορίστε. Υπάρχουν λόγοι, παιδιά, να είμαστε αισιόδοξοι. Τουρισμός. Η Αθήνα μπορεί να αναδειχθεί σε πρώτη πόλη προορισμού στον πλανήτη. Κάναμε πριν από 8 χρόνια Ολυμπιακούς Αγώνες και δεν μπορούμε να την περάσουμε. Ναυτιλία, χωρίς Υπουργείο Τουρισμός. Ναυτιλία. Είμαστε πρώτη και παγκόσμια δύναμη. Κανένας δεν στηρίζει τον ναυτιλιακό παράγοντα, κανένας δεν προσελκύει νέους στο ναυτιλιακό επάγγελμα. Χωρίς Υπουργείο και αυτό. Τυχαίο, δεν νομίζω. Ενέργεια. Φυσικός πλούτος. Το έχετε αναλάβει, το έχετε πάρει στην πλάτη σας, κύριε Χαρδαβέλα, με τους συνεργάτες σας. Λίγα ακόμα πράγματα. Οδικοί άξονες, λιμάνια. Δεν είπαν να κάνουμε καινούργια λιμάνια, κύριε Χαρδαβέλα. Είπαν να τα κάνουμε τα αγωνιστικά τα λιμάνια. Βεβαίως και με τα παλιά υλικά δεν μπορεί να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Στο χέρι μας είναι να κάνουμε τις αλλαγές της ανατροπής. Στα λιμάνια που λέτε, θα μπορούσαμε κάλλιστα να έχουμε κάνει ένα δεύτερο σημείο τη Θεσσαλονίκη εισόδου και διέλευσης φορτίων. Την Πύλο της Μεσσηνίας. Αλλά δυστυχώς μείναμε στα συντεχνιακά. Η Πύλο, το νούμερο 1 λιμάνι εμπορικότητας για να φύγει τη Μεσόγειο. Φορολογία και κλείνω. Ξενοφών Ζολότα, συνάδελφοι οικονομολόγοι. Ο αείμνηστος είχε πει ως καθηγητής: ο φόρος σκοτώνει το φόρο. Με το να αυξάνουμε συνέχεια το φόρο δεν πρόκειται να το εισπράξουμε ποτέ. Άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να βγάλουν 300 ευρώ το μήνα δεν μπορεί να είναι υπουργοί. Λοιπόν, απλά. Χάρης. Λοιπόν, η ανεργία δεν αντιμετωπίζεται με ευχολόγια. Ένα μήνυμα το οποίο μας ήρθε από τον κύριο Παυλίδη. Κρίση στην οικονομία είναι πρόβλημα ή ευκαιρία? Αυτό πρέπει να το αναλογιστείτε εσείς και να το δείτε με τους ανθρώπους που θα σας εμπιστευτούν. Και ένα μήνυμα το οποίο μάλλον θα πρέπει να μας προβληματίσει και ίσως είναι το τέλος, ο επίλογος της εκπομπής. Μιχάλης Κουφαλιτάκης από το Ηνωμένο Βασίλειο, από το Λονδίνο, μας γράφει: ο τίτλος της σημερινής εκπομπής είναι «Χάνουμε τα καλύτερα μυαλά». Επιτρέψτε μου παρακαλώ να πω πως τα καλύτερα μυαλά μας εγκαταλείπουν, γιατί ποτέ δεν τα είχαμε για να πούμε πως τα χάσαμε, όπως εσείς λέτε. Στη Μεγάλη Βρετανία μπορεί προς το παρόν να είναι λίγα τα παιδιά που το κάνουν αυτό, αλλά συμβαίνει. Οι Έλληνες δηλώνουν Κύπροι, διότι ντρέπονται για τη χώρα τους. Χιλιάδες νέοι σπουδάζουν εδώ, χιλιάδες νέοι φέρνουν τα όνειρά τους με βαλίτσες, αλλά και πάλι κάποιος θέλει να τις πάρει. Αφήστε τους νέους να δράσουν, αφήστε τους να κάνουν τα λόγια του Καζαντζάκη πράξη και να φτάσουν όπου δεν μπορούν. Ανοίξτε τα πανεπιστήμια, βρείτε τρόπους να κρατήσετε την νεολαία στην Ελλάδα. Αφήστε ελεύθερο χρόνο και χώρο για τη νέα γενιά. Αυτό ψάχνουμε να κάνουμε. Αυτό είναι το μήνυμα. Λοιπόν, έχετε να πείτε τίποτα? Κανείς από εσάς? Εσύ, δώσε στον Νίκο εκεί πέρα το μικρόφωνο. Ένας επίλογος, πιο επίκαιρος από ποτέ. Ναι, ένας επίλογος. Ο Τζον Εφ Κέννεντι έλεγε: μη σκέφτεσαι τι μπορεί να κάνει η χώρα σου για σένα, σκέψου τι μπορείς να κάνεις εσύ για τη χώρα σου. Ας κλείσουμε κάπως έτσι αισιόδοξα. Εκεί θέλω να μείνω εκεί. Σε αυτό που είπε ο Νίκος είναι πολύ ωραίο. Το είπε ο Κέννεντι αυτό το πράγμα. Τζον Εφ Κέννεντι. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς και εσάς. Εμείς θα είμαστε αύριο το βράδυ σε 9 το βράδυ μαζί σας και πάλι με ένα άλλο θέμα επάνω σε αυτή την σειρά που κάνουμε των τηλεοπτικών εκπομπών στο News Bomb. Κύριε Χάρη, δελτίο ειδήσεων, Χάρης Λαζαρόπουλος, brand name. Μετά τον Κώστα Χαρδαβέλη. Δελτίο ειδήσεων. Γεια σας, να είστε καλά. Γεια σας.